Να πούμε λίγα πράγματα πάλι για την καταστροφή, την τελική, για την υποχώρηση, την οπισθοχώρηση, για την εξέγερση, για το κίνημα έτσι, του 22 του Σεπτέμβρη που έγινε στα νησιά, για την κάθοδο του στρατού στην Αθήνα, για τις αλλαγές, για τη δίκη, για το τι είπανε στη δίκη περίπου και πού κατέληξε όλη αυτή η ιστορία και βέβαια γιατί πάντα κοιτάμε και το παρόν, αν αυτό το πράγμα ακολούθησε την ελληνική καθημερινή ζωή και την ελληνική ιστορία μέχρι πολλά χρόνια μετά, διότι αυτό μας ενδιαφέρει. Αξίζει αυτό το θέμα να το συζητήσουμε. Πονάει βέβαια, είναι ένα σκληρό θέμα, διότι είναι η μεγαλύτερη καταστροφή του ελληνισμού από καταβολής ελληνισμού. Η άλωση της Κωνσταντινούπολης δεν πάβει να είναι ένα μεγάλο γεγονός, τραγικό γεγονός, αλλά ο ελληνισμός έμεινε εκεί, δεν ξεριζώθηκε. Και καταλήγουμε στη Μικρασιατική καταστροφή, όπου αυτή σημαίνει τον ξεριζωμό, να πω 2,5 εκατομμυρίων Ελλήνων χριστιανών, μαζί με τους δολοφονημένους, μαζί με τους εκτοπισμένους, μαζί με τους ανθρώπους που χαθήκανε, οι διωγμοί από τους νεότουρκους εναντίον των χριστιανών, κυρίως των Ελλήνων και των Αρμενίων, ξεκινάνε λίγο μετά τους Βαλκανικούς πολέμους. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι είναι το πρελούδιο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Είναι η εποχή που η Γερμανία βάζει χέρι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τα είχαμε ξαναπεί αυτά παλιότερα, μπορούμε να τα επενθυμίσουμε. Η Γερμανία είναι καταλύτης στην ευρωπαϊκή ιστορία εδώ και 150 χρόνια. Πριν ακόμα γίνει η Γερμανία, έχει σημαντική θέση στην ευρωπαϊκή ιστορία. Από τη στιγμή που γίνεται Γερμανία, δηλαδή τα κράτη και κρατήδια αυτά, πάνω από 300, που γίνονται ένα ενιαίο κράτος υπό την κυριαρχία της Πρωσίας και του Βίσμαρκ, έτσι, και εμφανίζεται η Γερμανία ως πλέον ενιαία οντότης κρατική στην ευρωπαϊκή παγκόσμια ιστορία, είναι καταλύτης. Κάθε 30-40 χρόνια η Γερμανία απασχολεί τον κόσμο όλο από τότε. Πρώτος παγκόσμιος, δεύτερος παγκόσμιος, τρίτος παγκόσμιος. Τώρα, με άλλη μορφή, κατά την ταπεινή μου άποψη. Για να επανέλθουμε στα δικά μας. Μετά λοιπόν από τόσα χρόνια, οι νεότουρκοι αποφασίζουν να διαμορφώσουν, να σώσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τι είναι οι νεότουρκοι? Οι νεότουρκοι είναι ομάδες Τούρκων αξιωματικών, οι οποίοι έχουν σπουδάσει περισσότεροι στη Γερμανία, αρκετοί και στη Γαλλία, και οι οποίοι έχουν διαποτιστεί από το πνεύμα του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, από το πνεύμα, αν θέλετε, του ευρωπαϊκού εθνικισμού, αποτελούν δηλαδή την ελίτ της τουρκικής κοινωνίας, της Οθωμανικής κοινωνίας, τη στρατιωτικογραφειοκρατική ελίτ της Οθωμανικής κοινωνίας, απέναντι σε άλλες ελίτ παραδοσιακές ή μη μουσουλμανικές, οι οποίες πλέον μπαίνουν σιγά σιγά στο περιθώριο. Πουχού οι φαναριώτες. Φαναριώτες για αιώνες διευθύνουν τα πράγματα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Για αιώνες. Το Πατριαρχείο για αιώνες. Έρχεται μια στιγμή, στα τέλη του 19ου αιώνα, όπου ως γνωστόν ο 19ος αιώνας είναι ο αιώνας του εθνικισμού, της εθνικής ιδέας, της εθνικής συνείδησης, είναι ο αιώνας του εθνικισμού. Η έννοια εθνικισμός, έθνος εθνικισμός, ο οποίος ξεπετάχτηκε μέσα από τη Γαλλική Επανάσταση. Η Γαλλική Επανάσταση, τι να κάνουμε, σε κάθε μάθημα, εγώ επειδή είμαι και ασχολούμαι με την ευρωπαϊκή ιστορία, αναγκάζομαι να γυρίσω και να κουράσω το ακροατήριο με τη Γαλλική Επανάσταση. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η μάνα μας. Καλή, κακή. Αν και η ιστορία είπαμε δεν έχει ούτε καλό ούτε κακό. Είναι αυτή που είναι. Η Γαλλική Επανάσταση λάνσαρε, θεσμοθέτησε ορισμένες έννοιες στο ευρωπαϊκό λεξιλόγιο. Τα είχαν πει αυτά, όχι όλα, οι αρχαίοι Έλληνες. Έτσι. Όταν φωνάζανε στη Σαλαμίνα είτε παιδες Ελλήνων, ελευθερούτε πατρίδα, έτσι, τον 5ο αιώνα, ελευθερούτε πατρίδα. Ποια πατρίδα, τι πάνε πατρίδα. Αυτό επανήλθε στον ευρωπαϊκό πολιτισμό με τη Γαλλική Επανάσταση. Αυτές τις ιδέες λάνσαρε, λαπατρί, εθνικός του ύμνος, έτσι δεν είναι. Τέταρτη λέξη, λαπατρί. Πατρίδα, μέχρι τότε αυτό. La nation, το έθνος. Και ο πολίτης, citoyen.
Αυτές οι τρεις έννοιες, οι οποίες ισχύουν μέχρι σήμερα παντού, αν και τώρα στην μετανεωτερική εποχή σιγά σιγά ξεθοριάζουν, γιατί δεν συμφέρουν στο σύστημα, έτσι, είναι έννοιες τις οποίες λάνσαρε στον Ευρωπαϊκό Πολιτισμό η Γαλλική Επανάσταση. Και από εκεί ήρθαν σε εμάς. Από εκεί ήρθαν σε εμάς. Κοραής, Ρήγας, νεοελληνικός διαφωτισμός. Μετά από 60, 70, 80 χρόνια άρχισαν να έρχονται και στους Τούρκους. Γιατί? Διότι οι άνθρωποι αυτοί, δυστυχώς για μας, πήγανε και σπουδάσανε στη Γαλλία και στη Γερμανία, κυρίως στη Γαλλία. Αυτό λόγω των Ελλήνων, λόγω των Χριστιανών, λόγω των Γερμανών, οι οποίοι παρεμβαίνουν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία γιατί θέλουν αγορές και έξοδο από την Ευρώπη, θέλουν και αυτοί να δώσουν μια διέξοδο στην οικονομική τους ευρωστία, εντάσσεται ο νεοτουρκισμός και αυτό το κίνημα, το οποίο έχει ως σύνθημα η Τουρκία στους Τούρκους. Ήδη από το 11-12 σε περιοχή στη Θεσσαλονίκη ακούγονται αυτά τα συνθήματα σε συγκεντρώσεις. Ήδη δημιουργούνται πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά κυρίως κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου η Οθωμανική Αυτοκρατορία μπαίνει στον πόλεμο μαζί με τους Γερμανούς, με τις Κεντρικές και τους Αυστριακούς, μπαίνει και δίνει μάχες άγριες και στη Μεσοποταμία με τους Εγγλέζους και στον Κάφκασο με τους Ρώσους. Αυτό πληρώσαμε εμείς στη Μικρασιατική Εκστρατεία. Ότι ενώ εδώ στην Ελλάδα ζούσαμε συνεχώς υπό μια κατοχή διχασμού και όταν ήρθαν οι Νοεμβριανοί διώξαν την ανώτατη ηγεσία και φέραν άλλη, η οποία δεν είχε εμπειρία, ενώ οι Βενιζελικοί, ας το πούμε έτσι, πριν τον Νοέμβριο, είχαν εμπειρία, είχαν πολεμήσει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και στην Ουκρανία, τους διώχνουνε και έχουν οι καινούργοι που έρχονται της Ναφθαλίνης περισσότεροι, ανώτατοι, Παπούλας. Πότε είχε πολεμήσει ο Παπούλας? Ούτε το 12. Χατζανέστης, θέση επιτελική το 12. Και πάμε το 22, μετά ένα παγκόσμιο πόλεμο, όπου η τεχνολογία έχει κάνει άλματα, τα συστήματα του πολέμου έχουν κάνει άλματα. Εδώ μαλώνανε στη Μικρασία η αεροπορία στρατού με την αεροπορία ναυτικού. Μαλώνανε. Και αναγκάστηκε ο Παπούλας να περιορίσει την αεροπορία ναυτικού για να μείνει η αεροπορία στρατού να παραπονιέται. Με φοβερές επιπτώσεις. Είδανε στο Ουσάκ αεροπόροι τεράστιες ορδές, έτσι, γραμμές με τουρκικά πολεμοφόδια, τα οποία μπορούσαν να τα κάψουν και τα αφήσανε και τα πήραν και προστάτευσαν την Άγκυρα. Γίνανε τραγικά λάθη, χάρη ακριβώς σε αβελτηρίες και βασικά στο διχασμό. Έτσι λοιπόν σιγά σιγά δημιουργείται στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ένα ρεύμα εθνικιστικό, στο οποίο μετέχουν κυρίως αξιωματικοί, μορφωμένοι Τούρκοι, οι οποίοι έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό. Και αυτό το ρεύμα κυρίως τους το συνδαυλίζει η Γερμανία, διότι οι Γερμανοί θεωρούν ότι πρέπει αυτή η περιοχή να είναι στον έλεγχό τους. Το μεγάλο πρόβλημα είναι το ανατολικό ζήτημα, αγαπητοί φίλοι. Και το ανατολικό ζήτημα δεν είναι παιχνίδι μόνο Αγγλίας-Ρωσίας. Γίνεται στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και είναι Γερμανίας-Αγγλίας. Γι' αυτό ξεσπάει και ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Είναι πρόβλημα που οι Εγγλέζοι βλέπουν τους Γερμανούς να τους τρώνε το ψωμί. Και αρχίζουν τα πράγματα να αλλάζουν. Και καταλήγουμε στην ήττα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τα είχαμε πει αυτά τα πράγματα, στην ανακοχή του Μούδρου και εν μέρει στη διάλυσή της, όταν τεράστιες εδαφικές εκτάσεις που δεν έχουν τουρκικούς πληθυσμούς φεύγουν. Αυτό ήταν όμως και καλό για αυτούς, διότι στο βασικό οροπέδιο της Ανατολίας παραμένουν κυρίως οι τουρκόφωνοι, οι Τούρκοι. Οι αραβικές περιοχές φεύγουν, οι περιοχές που είναι ανατολικά φεύγουν και παραμένουν οι Τούρκοι, οι μουσουλμάνοι, γιατί δεν είναι καθαρά Τούρκοι. Η λέξη Τούρκος παραπέμπει σε άνθρωπο μάλλον αφελή και χωρικό. Είναι όπως λέμε σήμερα ο βλάχος, το οποίο έχει κάτι το μειωτικό, χωρίς να είναι σωστό. Δηλαδή δεν είναι Οθωμανοί, οι οποίοι είναι μουσουλμάνοι και σε αυτούς απάνω θα δουλέψει τα διάφορα εθνικιστικά ρεύματα που υπήρχαν ήδη. Τούρκ Γιορτού, τα σπίτια των Τούρκων. Είχαν δημιουργηθεί στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, σε πόλεις της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στην Ανατολία, ειδικά κέντρα θρησκευτικής και εθνικιστικής προπαγάνδας. Τεσχυλά του Μαχσουσά ήταν ένα ολόκληρο κίνημα
φασιστικής μορφής, άγριας εθνικιστικής μορφής, εναντίον των μη μουσουλμάνων. Και ξυπνάδα του Κεμάλ που ήταν και αυτός νεότουρκος, αλλά δεν ήταν στην πρώτη γραμμή, με τον Ταλάτ και τον Ενβέρ. Η ξυπνάδα του τι ήτανε, όπου για να διώξει τους Έλληνες και τους Αρμενίους από την Τουρκία και να φτιάξει ένα κράτος, κατά την άποψή του, αμιγές ομογενοποιημένο, που θα το πει Τουρκία, στηρίχθηκε στο μουσουλμανισμό, ο οποίος αυτός δεν είχε θρησκευτικές ανησυχίες, ήταν μάλλον άθεος. Αλλά είδε ότι θα στηριχθεί στους μουσουλμάνους, που είναι η πλειοψηφία σε μια μεγάλη περιοχή, δηλαδή ήμασταν 2,5 εκατομμύρια εμείς, πόσοι Αρμενοί γλιτώσει, κάπου στο 500.000-600, και από εκεί πέρα ήταν 8 εκατομμύρια, 7-8 εκατομμύρια μουσουλμάνοι και παραπάνω, στους οποίους ανήκανε 20 φυλές, Κούρδοι, Αλεβίτες κτλ. Δεν έχει να κάνει. Τους αγρίεψε, τους οργάνωσε. Εμφανίστηκε ένα τουρκικό εθνιστικό κίνημα, ένας τουρκικός εθνικισμός πάρα πολύ άγριος, ο οποίος κρατάει μέχρι σήμερα. Και αυτός ο τουρκικός εθνικισμός κατασκευής Κεμάλ και συνεργατών του, κυρίως Κεμάλ, γι' αυτό πέρα από καλός στρατιωτικός ο Κεμάλ, ήταν και σπουδαίος πολιτικός. Όλοι αυτοί είναι σπουδαίοι πολιτικοί, διότι καταφέρνουν ολόκληρες κοινωνίες, ολόκληρα σύνολα κοινωνικά, να τα γυρίσουν εκεί που θέλουν. Τι κάνουν λοιπόν? Σε κάθε χωριό ο μουφτής εξύψε το φανατισμό των ντόπιων εναντίον των χριστιανών. Υπήρχε και μια διαφοροποίηση, διότι οι Έλληνες και οι Αρμένοι, κυρίως οι Έλληνες, είχαν πολύ υψηλότερο βιωτικό επίπεδο από τους Τούρκους. Περισσότεροι μουσουλμάνοι ήταν σιδεράδες και αγρότες και τσοπάνιδες, ενώ οι Έλληνες είχαν τη Σμύρνη. Βλέπετε σήμερα κάτι το οποίο με κάνει εμένα λιγάκι έτσι να μελαγχολώ, αλλά είναι και γραφικό, όπου τα 100 χρόνια γιορτάζονται εντός εισαγωγικών, σαν ανάμνηση βέβαια δεν τα γιορτάσουμε, με τραγούδια από τη Σμύρνη, με σπεσιαλιτέ από τη Σμύρνη, με θεατρικές παραστάσεις για τη Σμύρνη, με, ξέρω εγώ, ναι, αυτό λιγάκι, δηλαδή light. Και δεν βάζουμε το χέρι εκεί που πονάει, δηλαδή στην καταστροφή την πραγματική. Όμως, η ζωή των Ελλήνων μικρασιατών, κυρίως στις παραλίες, ήταν καρφί στο μάτι των Τούρκων, οι οποίοι ζούσαν και είχαν πολύ χαμηλότερο βιωτικό επίπεδο. Εκεί πάλι πάτησε ο Κεμάλ και τους είπε, ξέρετε κάτι, αυτοί οι χριστιανοί σας πίνουν το αίμα. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Και έτσι τους φανάτισε. Η φτώχεια των Τούρκων, που και σήμερα δεν υπάρχει αμφιβολία, αλλά τότε ήταν παρημιώδης. Όταν, ας πούμε, οι Σμυρνοί ζούσαν ωραία, χαιρόντουσαν τα ωραία κτίρια, το ΚΕ, τα θέατρα. Ποια Αθήνα? Η Αθήνα μπροστά στη Σμύρνη ήταν όπως το Μενίδη σήμερα. Ήταν σοβαρή πόλη η Αθήνα μπροστά στη Σμύρνη, εκτός από τις αρχαιότητες, δεν είχε τίποτα ιδιαίτερο, και 5 μνημεία. Η Σμύρνη ήταν πολύ πιο πλούσια και πολύ πιο όμορφη και πολύ πιο ζωντανή. Γι' αυτό και υπήρχε όχι μόνο στους Τούρκους, τολμώ να πω, αλλά και στους ντόπιους Έλληνες εδώ, από την Τρίπολη, από την Κόρινθο, από την Ερμιό, από τα μέρη εδώ της Αττικής, υπήρχε ένας φθόνος για αυτούς. Ότι και δυστυχώς τι έγινε? Αυτός ο φθόνος μεταφέρθηκε στη Μικρασία στα στρατεύματα. Δηλαδή τα στρατεύματα, πολλά στρατεύματα, παλαιολαδίτες κυρίως, σου λέει τώρα εμείς τι δουλειά έχουμε εκεί, τι είναι αυτοί, γιατί είμαστε εδώ. Και όσο προχωρούσε αυτό το δράμα, κοιτάξτε αγαπητοί φίλοι, μετά το Σαγκάριο τελείωσε, είχαμε τελειώσει. Αφού δεν μπόρεσαν να μπουν στην Άγκια και να την κάψουνε, εγώ μιλάω έτσι κοινικά, αλλά έτσι ήταν ο στόχος. Να μπουν στην Άγκια να την κάψουνε. Αυτό δεν το καταφέρανε στο παραπέντε. Και ήταν βλακεία του Παπούλα. Ήταν λάθος του Παπούλα και της κυβέρνησης. Ή έπρεπε να μην πάει και να πει όχι δεν πάμε και μένουμε πίσω, ή αφού το αποφασίσανε έπρεπε να το φτιάξουν καλύτερα. Εκεί ήταν η ανικανότητα τους. Και εκεί φαίνεται παίχτηκε και μια ιστορία με τον πρίγκιπα Ανδρέα, ο οποίος ενώ έπρεπε πήρε εντολές να επιτεθεί και να γίνει διάτρηση του μετώπου, αυτός αρνήθηκε. Βέβαια σε ένα σύγγραμμα που έχει, πρέπει να το ξαναδούμε όμως γιατί πρέπει να συγκριθεί με άλλα, Σαγκάριος και τα λοιπά, ένα σύγγραμμα που έγραψε, προσπαθεί να δικαιολογηθεί ο Ανδρέας, ο οποίος ήταν αδελφός του Κωνσταντίνου του Βασιλιά και όπως καταλαβαίνετε στις κυβερνήσεις τις ελληνικές, οι οποίες κυριαρχούνται από τον από πάνω, δεν τόλμαγε κανείς να του τραβήξει τα αυτάκια. Τι δουλειά έχει ο Ανδρέας? Ένα παιδί 38 χρονών, άκαπνος, καλός κύριος ήτανε, συμπαθής, ευγενικός, ευηδής,
να πάει να αναλάβει σώμα στρατού. Και δεν τολμάγαν οι άλλοι να μιλήσουν, οι ανώτατοι αξιωματικοί, γιατί ήταν με τηλέφωνο από τις κυβερνήσεις που ήρθαν μετά το Βενιζέλο. Αυτό που γίνεται συνήθως. Ελεγχόντουσαν από το κράτος, από τις κυβερνήσεις αυτές, από το Λαϊκό Κόμμα. Και δεν τολμάγαν να μιλήσουν. Και όταν έγινε η σύσκεψη στην Κιουτάχια, μετά τις μάχες του 21 του Ιουνίου, που ήταν νικηφόρες, αλλά λόγω λαθών και πάλι δεν μπόρεσαν να μπλοκάρουν τους Τούρκους και να τους καθαρίσουν, δεν μπόρεσαν να τους περικυκλώσουν. Εκεί ήταν το μεγάλο λάθος. Μετά από 15 μέρες μαχών, ήταν εύκολο, αν ήξερανε, να τους περικυκλώσουν και να τους εξουδετερώσουν. Θα έχει τελειώσει. Αυτοί λοιπόν τους αφήσαν και φύγαν. Κοιτάξτε, αυτό που έχετε απόλυτο δίκιο, γι' αυτό στο ημερολόγιο του περιγράφει το Μάρτι του 21, το Μάρτιο, όταν είχαμε τις πρώτες σοβαρές επιχειρήσεις, οι οποίες δεν κατέληξαν σε καλό αποτέλεσμα. Πρώτες σοβαρές επιχειρήσεις του ελληνικού στρατού, ο οποίος όμως δεν είχε οργανωθεί όπως έπρεπε και με ένα λίγο επιπόλαιο τρόπο πήγε να χτυπήσει τον Ινωνού. Ο Ινωνού ήταν στρατηγός που είχε δικήσει μεγάλους σχηματισμούς στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν ήταν τυχαίος, ήταν νέος. 37 χρόνια ήταν κι αυτός. Και μάλιστα ήταν γύρω στα 40. Ήταν νέα αυτά. Ενώ το επιτελείο του ήταν πιο ηλικιωμένο. Αλλά δεν είχε να κάνει. Και παρολίγο να την πατήσουμε και να διαλυθούμε. Και έγινε ο πιστοχώρης τότε το Μάρτι και εκεί στο Ινενού ο Ισμέτ Πασάς μας ζόρισε και τότε πήρε το επίθετο Ινωνού. Και ο Ισμέτ είναι ο Ινωνού, Ισμέτ Πασάς είναι. Τότε λοιπόν έγινε συζήτηση, το περιγράφει ο Μεταξάς στην Αθήνα, ανάμεσα στους πρωτοκλασσάτους, Γούναρη, Θεοτόκη, Στράτο κτλ. Και το Μεταξά που τον πιέζαν να πάει να αναλάβει το μέτωπο. Να γίνει αυτός αρχιστράτηγος. Αν διαβάσετε τι γράφει, θα δείτε ότι αυτό που λέτε έχει απόλυτο δίκιο. Ότι αρχικά τους λέει πράγματα που δεν μπορούν να δεχτούν. Ότι ξέρετε κάτι, η Μικρασία είναι χαμένη από πριν. Τελειώστε τη. Πώς θα την τελειώσουν? Δηλαδή έχεις μπει στη μέση του κυκλώνα, πώς θα φύγεις? Δεν μπορείς να φύγεις έτσι εύκολα. Τον πιέζαν αυτοί να πάει να λάβει το μέτωπο. Αυτός, επειδή ήταν ξύπνιος, Μεταξάς είναι ιδιόρυθμος πολύ, σαν άνθρωπος ήταν ιδιόρυθμος. Ήταν ξύπνιος, σου είπα να πάω να λάβω εγώ ένα μέτωπο και να μου δίνετε εσείς εντολές. Κάντε με υπουργό, είπε, μέσα του έλεγε, τόση ώρα με πιλατεύουνε και δεν μου προτείνει ο Θεοτόκης να γίνω τουλάχιστον υπουργός στρατιωτικών, που έπρεπε να τον κάνουν υπουργό. Πρώτα ήταν φιλόδοξος και δεύτερον, ως υπουργός θα διεύθυνε το μέτωπο και μέσα και έξω. Διότι ο στρατηγός στο μέτωπο ελέγχεται από τον υπουργό. Αυτός του στέλνει τους αξιωματικούς, αυτός του στέλνει τη διατροφή, αυτός του στέλνει τα ρούχα. Πώς θα γίνει? Δυστυχώς γίνει το πρόβλημα. Οπότε είπε και τους είπε, αντί να κυνηγάτε τον Γκεμάλ στο πουθενά, αφήστε τον να έρθει έξω να τον χτυπήσετε. Που έχετε πληθυσμούς δικούς σας, που είναι Έλληνες πολλοί, που είναι καλύτερο το έδαφος, που μπορεί να οχυρωθείτε, όπως λέτε. Όχι, έλεγε ο Γούναρης. Εγώ θέλω να κάνω, γιατί του είχε καρφωθεί στο μυαλό ότι πρέπει να ξεπεράσει το Βενιζέλο. Αυτό πληρώσαμε, ξέρετε. Εκτός των άλλων, εκτός τον εθνικό διχασμό, η Μικρασία χάθηκε στην Αθήνα. Δεν χάθηκε στο Μέση, στην Αθήνα χάθηκε. Η Αθήνα είπε έκανε τα χειρότερα. Και το μέτωπο την πλήρωσε. Εκτός λοιπόν, ήθελε να ξεπεράσει το Βενιζέλο. Δεν μπορούσε να κοιμηθεί το βράδυ με το Βενιζέλο. Ότι ο Βενιζέλος είχε κάνει αυτά που είχε κάνει, ήθελε αυτός να κάνει περισσότερα. Ρε Γούναρη. Σαφώς. Αυτό όμως δεν γινόταν να μην το φέρουν. Γιατί? Διότι όλος αυτός ο χώρος, το λεγόμενο Λαϊκό Κόμμα και τα κόμματα της αντιπολίτευσης, ας πούμε ο παλαιοκομματισμός. Ξέρετε, αυτές οι έκφρασεις είναι λίγο και στιγματίζουν. Έτσι. Όλος αυτός ο χώρος είχε ως σημαία τον Κωνσταντίνο. Ο οποίος όμως δεν ήταν πολιτικός. Δηλαδή, βλέπετε στη δημόσια ιστορία, συγκρίνουμε το Βενιζέλο με τον Κωνσταντίνο και λέμε Βενιζέλος Κωνσταντίνος. Σαφώς, όταν αυτός ήταν πρωθυπουργός και όλος ήταν βασιλιάς, δεν συμφωνούσαν και παραιτήθηκε. Αλλά δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ο ένας είναι πολιτικός, δηλαδή ερετός, βγαίνει, δεν βγαίνει, φεύγει. Ο άλλος είναι βασιλιάς, κληρονομικός, μέχρι να πεθάνει είναι βασιλιάς. Δεν είναι ο ίδιος θεσμός. Αλλά η πολιτική, η αντίθετη με το Βενιζέλο, η πολιτική με ομικρόν γιώτα, έτσι, οι εχθροί του Βενιζέλου θέλανε ένα σύμβολο. Ποιον θα βάζανε? Το Στράτο, το Ράλι, το Γούναρη. Δεν είχαν το μέγεθος του Βενιζέλου. Δεν μπορούσαν. Οπότε αναγκαστήκανε και στηριχθήκανε, δεθήκανε πάνω στον Κωνσταντίνο, ο οποίος όμως δεν μπορούσε. Δεν ήταν κανένας, πώς να σας πω, Λουδοβίκος 14ος, Ναπολέον. Ήταν σοβαρός άνθρωπος. Τον έχει κακομεταχειριστεί η ιστορία τον Κωνσταντίνο. Τον Κωνσταντίνο
Εγώ δεν είμαι βασιλικός, έτσι, τα καλά καλούτσικα. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με μένα. Τον έχει κακομεταχειριστεί και του ρίξαν απάνω του όλο αυτό. Το ότι γύρισε βέβαια έδωσε τη δυνατότητα στους συμμάχους, οι οποίοι ήδη είχαν φύγει, οι Γάλλοι και οι Ιταλοί είχαν ξεφύγει. Οι Ιταλοί πριν τη Μικρασία ήταν εναντίον μας. Γιατί ήταν ποτέ οι Ιταλοί σύμμαχοι των Ελλήνων. Επειδή οι Έλληνες έχουν και μια λαγνία με τους Ιταλούς. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό. Καλά κάνουν οι άνθρωποι, τους αρέσει η μακαρονάδα, η πίτσα, τους αρέσει το η Ρώμη, τους αρέσει το αυτό. Κοιτάξτε, εδώ πάμε στην καρδιά του ζητήματος. Και πάλι επανερχόμαστε στη σελίτ. Ο Βενιζέλος δεν ήταν ένας κοινός άνθρωπος. Ούτε είχε την νοοτροπία ενός απλού ανθρώπου μορφωμένου. Ήταν κάτι άλλο. Είχε επίγνωση των ικανοτήτων του και βέβαια ήταν υποστηρικτής ενός καθεστώτος το οποίο δεν, όπως ο Παπαναστασίου που δεν ήθελα βασίλευτη, δεν ήταν κατά του θεσμού της βασιλείας ο Βενιζέλος. Και μάλιστα θεωρούσε, και το θεωρούσε εκτός από την πεποίθηση τη δική του και λόγω Μεγάλης Βρετανίας, η οποία ήταν ο προστάτης. Οι Βρετανοί φέραν τη δυναστεία στην Ελλάδα. Οι Βρετανοί η δυναστεία. Ο Όθωνας ήρθε κοινή συνενέση. Δεν άρεσε στους Βρετανούς και τον διώξανε. Ο Γεώργιος ήταν κατεξοχήν αγγλική επιλογή. Και ήταν ο τοποτηρητής των Αγγλικών, όλη η δυναστεία εκτός από τον Κωνσταντίνο. Εδώ είναι το δράμα, το τραγικό για την Ελλάδα. Όλη η δυναστεία, από τον Γεώργιο μέχρι τον τελευταίο, εδώ τον κύριο Ντεγκρέτσια, ο άνθρωπος, τέλος πάντων, τον Ντέος, ας το πούμε έτσι, είναι στην Αγγλία, δεν πήγε ο τελευταίος που πήγε. Πήγε στη θεία του και της φίλης στο χέρι, της χωρεμένης. Έτσι. Λοιπόν, βεβαίως, τη δυναστεία Γκλίξπουρ έχουμε πει, την πρότεινε στην Ελλάδα η Μεγάλη Βρετανία με την εγγύηση του τραπεζίτη Χάμπρο. Ο τραπεζίτης Χάμπρο, η τράπεζα Χάμπρο, ήταν χρηματοδότης της δανεικής αυλής, των Γκλίξπουρ. Και τι έκανε, όταν χρειαζόμαστε βασιλιά μετά τον Όθωνα, πρότεινε ο Χάμπρο άτομο, το Γεώργιο, που ήταν βλαστάρι της δυναστείας Γκλίξπουρ. Ο Βενιζέλος λοιπόν καταλάβαινε ότι δεν ήταν δυνατόν να έχει στην Ελλάδα αβασίλευτη όταν η δυναστεία ήταν ελεγχόμενη και ήταν και η επιλογή της Μεγάλης Βρετανίας. Ο Βενιζέλος ήξερε πολύ καλά, όχι μόνο από τις θεωρίες, την ιδεολογία του, αλλά και από το μυαλό του, από την οτροπία του, πως η Ελλάδα, ναυτική χώρα, γεμάτη παραλίες και με μικρή ενδοχώρα, ελέγχεται αφενός μεν οικονομικά, αλλά και στρατιωτικά από ένα στόλο. Η Ελλάδα δεν είναι Οθωμανική Τουρκία, να πεις ότι τι θα της κάνει. Εντάξει, μπορεί, έχει ενδοχώρα, Ρωσία, ενδοχώρα, ξέρω εγώ. Η Ελλάδα είναι ένα πράγμα, μια Χερσόνησο συνόλη, δαντελένια, με τεράστιες παραλίες και καθόλου ενδοχώρα. Όπως έχουμε πει πολλές φορές, από το Βόλο στην Αμφιλογία πας με τα πόδια. Μπορείς από τη Σμύρνη να πας στο Διαρμπακύρ με τα πόδια. Θες 10 μέρες. Άρα η χώρα που έχει ένα στόλο, Μεγάλη Βρετανία, Ηνωμένες Πολιτείες, στέλνει 2 καράβια και σε μαζεύει. Όπερ, δείξει, όπως γίνεται και τώρα. Τι θα πει, τι θα κάνει. Και από την άλλη μεριά, η Αγγλία ήταν η χώρα εκείνη, η οποία δημιούργησε την Ελλάδα, κατά το συμφέρον της, με τα εθνικά δάνεια. Αυτοί έδωναν χρήματα. Σου λέει ο Βενιζέλος αύριο, το ήξερε. Συζητεί το αυτό πριν τους Βαλκανικούς πολέμους. Θα μπουν τα Βαλκάνια στο τραπέζι να κοπούν. Εγώ έχω τον χειρότερο στρατό του κόσμου. Το 1907-8, ο στρατός ο ελληνικός, εκεί 5-6, ήταν ο χειρότερος του κόσμου. Ο Μαζαράκης, το λέει ο στρατηγός. Ήταν στρατός, ένα ασκέρι ήταν 40.000 μπουλούκια, τα οποία γύριζαν στα καφενεία και πολιτικολογούσαν. Και απεδείχθηκε στον πόλεμο του 1997, που μέσα σε 10 μέρες, 15, οι Τούρκοι μας διαλύσαν. Και τότε είχε πει βέβαια ο Ετέμ Πασάς, ο Τούρκος στρατηγός, έτσι πως πάμε σε 2 μέρες θα πάω να πιω τον καφέ μου στην Ακρόπολη. Αυτό το ασκέρι έπρεπε ο Βενιζέλος, είχε βοηθήσει και ο Θεοτόκης, έπρεπε να πάρει χρήμα, το κάνει στρατό. Διότι οι Βούλγαροι είχαν 400.000 στρατό, οι Σέρβοι 300.000 στρατό και εμείς 50. Έτσι θα εμφανιζόμαστε. Και χρειαζόταν χρήματα. Άρα δεν μπορούσε να τα βάλει με τη δυναστεία, διότι αν τα βάζε με τη δυναστεία, οι Εγγλέζοι θα του λέγανε γιοκ.
Και τι να κάνει. Και του το είχε πει ο Ζορμπάς, ο αρχηγός του κινήματος στου Γουδί το 9, όταν ήρθε το 10, του λέει, κύριε Πρόεδρε, διώχτε τους αυτούς, διώχτε τους από το στρατό. Η Επανάσταση, ποια Επανάσταση, το κίνημα στου Γουδί είναι, όχι στο Γουδί, ναι, είναι το πρώτο στρατιωτικό προνονσιαμέντο στην ελληνική ιστορία. Στην νεότερη ελληνική ιστορία, δηλαδή μετά την ελληνική Επανάσταση. Αυτό είναι. Έχουν και κάτι άλλα μικρά, αυτό είναι. Και τι του λέει ο Ζορμπάς. Ο αρχηγός ήταν ο Ζορμπάς, όλοι ήταν κατώτεροι. Λέει, μέσα στον κόρφο σας θερμαίνετε, ζεσταίνετε έχιδνες που θα σας δαγκώσουν εκεί. Ήταν προφητικό αυτό που είπε. Θα σας δαγκώσουν, κύριε Πρόεδρε. Και μαζί με εσάς θα φάνε και την Ελλάδα, ιδού. Ήταν προφητικό σας αυτό που είπε, δηλαδή πρέπει να διδάσετε στα σχολεία και σε όλα τα τμήματα ιστορία. Δεν το ξέρουμε. Ο Βενιζέλος όμως τι να κάνω εκείνη την ώρα. Ήταν ρεαλιστής. Και να μην ξεχνάμε, αγαπητοί φίλοι, κάτι που είπαμε την προηγούμενη φορά. Οι σύμμαχοι, Γαλλοάγγλοι, δεν αναγνώριζαν καμία Ελλάδα. Οι σύμμαχοι αναγνώριζαν μόνο Βενιζέλο, μόνο Λευτεράκη, να το τελειώνουμε. Γι' αυτό ήταν τραγικό αυτό που έγινε, ο εθνικός διχασμός, ο οποίος είναι σύμφυτος με την ελληνική ιστορία μέχρι σήμερα. Τι να κάνω, αφού δεν είμαστε, αυτό είναι ο ελληνικός λαός. Αλλάχτε τον. Και πήγαμε και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και στην Ουκρανία. Καλά, αυτά ήταν. Και στη Μικρασία που ήταν το χάος, πήγαμε διασπασμένοι. Φαγωμάρα. Φαγωμάρα στην Αθήνα. Φαγωμάρα στις εκλογές. Φαγωμάρα στο στρατό. Την ώρα που είμαστε. Τέλος πάντων, έγιναν εκλογές του 20. Διώξαν το Βενιζέλο ο λαός. Ταμπούρ μπατόν που λένε οι Γάλλοι, δηλαδή με τυμπανοκρουσίες. Ήρθαν οι αντίπαλοι του, φέρανε και τον Κωνσταντίνο, ξεκίνησαν αλλαγές στην ανώτατη ηγεσία. Δηλαδή πολλούς τους στρατηγούς υποστρατευμένους τους αλλάξαν όλους. Φύγαν δηλαδή οι παλιοί, οι Βενιζελικοί, ας το πούμε έτσι, που δεν είναι όλοι Βενιζελικοί, οι οποίοι όμως είχαν εμπειρίες. Παρασκευόπουλος, Ιωάννου, Νίδερ, Κονδύλης, Πάγκαλος. Μπορεί να ήταν ο Πάγκαλος ιδιόρυθμος, ήταν πολύ καλός στρατιωτικός. Και ήρθαν άλλοι, Παπούλας, Σουμίλας, Βλαχόπουλος, ο Τρικούπης. Τρικούπης νομίζω ήταν και πριν. Ο οποίος έχει ένα ρόλο πολύ άσχημο ο άνθρωπος αυτός, δυστυχώς, διότι όχι μόνο έκανε φοβερά λάθη, αλλά αιχμαλωτίστηκε κιόλας, όπως είπαμε, από τον Γκεμάλ, από τους Τούρκους, και έζησε ένα χρόνο σε αιχμαλωσία. Έζησε πάρα πολύ καλά. Τον πρόσεχε ο Κεμάλ, όλους τους στρατηγούς, γιατί συνέλαβαν οι Τούρκοι και άλλους στρατηγούς αιχμάλωτους, δικούς μας. Να μου πείτε, και ο Μέγας Ναπολέων υπήρξε αιχμάλωτος, όπως είχε πει ο Κεμάλ. Αλλά πέρναγε πολύ ευχάριστα ο Τρικούπης. Μάλιστα υπάρχουν φωτογραφίες που είναι ο Τρικούπης στην Άγκυρα, νομίζω, αιχμάλωτος με άλλους στρατηγούς και βγαίνει πολύ χαμογελαστός. Αιχμάλωτος. Την ώρα που η Μικρασία διαλύθηκε. Το τι έγινε στη Μικρασία δεν περιγράφεται, αγαπητοί φίλοι. Δεν περιγράφεται. Σακατεύτηκε. Είπαμε, κάπου 100.000 άνθρωποι, στρατιώτες, χαντακωθήκαν. Τέτοιο φορτίο. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που τα έβαλε η Ελλάδα με τις χειρότερες δυνάμεις του κόσμου. Γερμανία και Ιταλία. Ό,τι και να ήταν η Ιταλία. Δεν κοιτάτε που λέει μακαρονάδες και τα λοιπά, τα λέγαμε εδώ. Πολεμήσαν οι Ιταλοί. Και είχαμε και θύματα. Δεν τα απεξεγέλασε. 15.000 νεκρούς είχα. Και επιτρέπεται 30.000 νεκρούς, 30.000 τραυματίες, 25.000 αγνοούμενους και 25.000 αιχμαλώτους. Για το όνομα του Θεού. Στρατός. Πού ακούστηκε αυτό? Όταν λοιπόν άρχισε το χάος, μετά την Άγκυρα κυρίως, μετά την Άγκυρα, το πράγμα ξέφυγε. Κανένας άνθρωπος που είχε μυαλό κουκούτσι στο κεφάλι του δεν θα δεχόταν πια να παραμείνει αυτό το πράγμα. Και ο Γούναρης, κολλημένος με την παρέα του, πίστευε ότι ένα μέτωπο που ήταν ίσιο με το δυτικό μέτωπο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου πολεμούσαν στρατιές των 700 και των 800.000 ανδρών, πίστευε αυτός ότι 80.000 στρατός, ο ένας εδώ και ο άλλος στη Βάρκιζα, θα μπορούσαν να κρατήσουν αυτό το μέτωπο. Στα μάτια του των Τούρκων, μέσα στο χάος, στο Αφιόν Καραχισάρ. Αλλάζουν και τον Παπούλα, ο οποίος και αυτός ο άνθρωπος έκανε λάθη στην Άγκυρα. Φοβερά λάθη έκανε και αυτός. Εντάξει. Φέρνουν τον Χατζιανέστη, ο οποίος ήταν και πειθαρχομανής. Δηλαδή πήγε στο μέτωπο σε στρατιώτες που πολεμούσαν 7-8 χρόνια,
που είχαν γεράσει μέσα στους κακοχίες και κοιμόντουσαν σε σκηνές, στη στέπα μέσα σε σκηνές, στο μείον 15, στους 50 βαθμούς το καλοκαίρι. Και έψαχνε το κουμπί αν είναι γυαλισμένο, πράγματα δηλαδή τραγικά. Τραγικά πράγματα. Ούτε ήξερε ο άνθρωπος τι του γινόταν. Κατάλαβε ότι αυτό το χάος έπρεπε να μαζευτεί, αλλά δεν μπορούσε να το μαζέψει ο ίδιος. Έπρεπε να πάει στην Αθήνα, να συζητήσει με τους εδώ, τους πολιτικούς, την κυβέρνηση, να του πούνε τι σκοπεύουν να κάνουν, να πάρουν και τη γνώμη του Κωνσταντίνου στο Τατόι, διότι ήταν η Ιερή Αγελάδα ο Κωνσταντίνος, ο οποίος ο άνθρωπος ήταν και άρρωστος. Και δεν μπορούσε, βασανιζόταν δηλαδή. Τον είχαν πάει την προηγούμενη, τον είχαν κατεβάσει στο μέτωπο. Και να δούνε πώς πάει με την εκλογική τους πελατεία, διότι την ταΐζανε 2 χρόνια με τις νίκες του ελληνικού στρατού. Είχαμε φάει τα μούτρα μας στην Άγκυρα. Στην Άγκυρα ο ανθός των Ελλήνων αξιωματικών χάθηκε. Διότι γίνανε επιθέσεις μπροστά σε οχυρωματικές θέσεις, ξέρετε, με σφαγείο. Δηλαδή, κάνανε επίθεση 1000 άνθρωποι και ζούσανε 200. Σακατευτήκανε. Και τουλάχιστον να μπαίνανε μέσα, κάτι θα γινότανε. Και αυτό δεν το λέω έτσι από εθνικιστικό παραλήρημα. Υπάρχουν γαλλικά αρχεία, τα οποία αναφέρουν γαλλικά, που οι Γάλλοι ήταν αναμφανδόν εναντίον της Ελλάδος τότε. Γιατί ζηλεύαν τους Εγγλέζους, γιατί είχαν πρόβλημα με τους Εγγλέζους. Σου λέει τώρα να βάλουμε το χέρι εμείς στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Που λέγανε ότι αν οι Έλληνες μπουν στη Σμήνη και την κάψουν, την καταλάβουν, τότε πρέπει να αλλάξει η στάση μας απέναντι στην Ελλάδα. Αν είχε γίνει αυτό, θα είχε τελειώσει. Και ήταν στο παραπέντε. Και ήταν η ανικανότητα του Παπούλα. Η ανικανότητα του Παπούλα. Ενός γυρεού της Ναφθαλίνης, που τον έκαναν αρχιστράτηγο. Και δεν ήξερε τι του γινόταν. Όταν είχαν μια σειρά. Αλλά τους ικανούς τους είχαν διώξει. Και στο μεταξύ, μέσα σε αυτό το χάος, υπήρχαν αξιωματικοί εδώ, βενιζελικοί ικανότατοι, οι οποίοι είχαν αρχίσει και κάνανε επιτροπές, είχαν μεταφερθεί στην Κωνσταντινούπολη πολλοί βενιζελικοί, ο Κονδύλης κτλ. Και είχαν κάνει επιτροπή αμυντική εναντίον της κυβέρνησης. Μέσα στο στράτευμα, εκτός από τον Πλαστήρα. Ο Πλαστήρας γλίτωσε γιατί. Ο Πλαστήρας ήταν βενιζελικός. Ήταν συνταγματάρχης. Ο Πλαστήρας δεν τελείωσε σχολή Ευελπίδων. Δεν μπορούσε να γίνει στρατηγός. Τελείωσε σχολή αξιωματικών και της εποχής εκείνης. Από 15 χρόνων παιδί έχει μπει στο στρατό. Από το 97 πολεμάει. Από το 97-22, το φαντάζεστε, πολεμάει. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός κάπου γράφει από το αντίσκηνο προτιμώ την ψάθα. Είναι καταπληκτικά αυτά. Σε γράμματα στη Δέλτα, την κυρία Δέλτα, η οποία είναι κόρη πιανού. Ναι. Και τι ήταν ο Μπενάκης? Βαθύπλουτος μπαμπακέμπορος της Αιγύπτου. Και τι δουλειά έκανε πολιτικά? Τάιζε το Βενιζέλο. Ο Βενιζέλος δεν δούλευε, κάποιος τον τάιζε. Να μιλήσω έτσι χυδαία. Δεν υπάρχει πολιτικός που να τον ταΐζει κάποιος από πίσω με χρήματα. Ό,τι κάνανε οι τραπεζίτες πλούσιοι με τους βασιλιάδες, κάνουν τους πολιτικούς. Αυτό δεν είναι δημοκρατία. Αυτός τον πλήρωνε τον Βενιζέλο. Ο Μπενάκης. Και η κόρη του λοιπόν η Πινελόπη, που έχει λογοτέχνηδα και σημαντική σπουδαία, αυτοκτόνησε όταν μπήκαν οι Γερμανοί, είχε πολύ καλή σχέση με τον Πλαστήρα. Ο Πλαστήρας ήταν βενιζελικός. Είχε την εικόνα του Βενιζέλου, έκανε το σταυρό του, καταλάβατε, στο Βενιζέλο. Ήταν αυτό. Δεν ήταν τυχαίος. Ήταν πάρα πολύ ικανός στρατιωτικός. Και χάρη σε αυτόν έκανε και βέβαια μερικά λάθη, τα οποία του πιστώνονται από μια αντιπολίτευση και είναι... Δεν μπορούμε τώρα να ξέρουμε ακριβώς τι έγινε, διότι εκεί που χτυπιότανε στο Αφιόν Καραχισάρη, το σώμα στρατού, ο Τρικούπης, δεν ξέρει τι του γινότανε, μπορούσε να επιτεθεί ο Πλαστήρας με τους Τσολιάδες και να φέρει σε δύσκολη θέση τους Τούρκους. Αλλά μιλάμε για 9 μεραρχίες εναντίον 2,5. Δηλαδή, 3.000 Τσολιάδες δεν μπορούσαν να σώσουν το Μικρασιατικό μέτωπο. Δηλαδή, λέγονται και πράγματα που δεν είναι σοβαρά. Και έσωσε όλο το Β' Σώμα στρατού του Φράγκου, αυτός ήταν από πίσω, έδωσε μάχες φοβερές, κράτησε το μέτωπο και μάλιστα στο τέλος είπε στους κυβερνώντες, δώστε μου ρε μια μεραρχία. Το Β' Σώμα δεν ήταν το Ανδρέα. Το Β' Σώμα ήταν το Ανδρέα, το πήρε ο Φράγκου μετά. Ο Φράγκου. Αθανάσιος Φράγκου. Το πήρε ο Ανδρέα, βέβαια, αυτός είχε. Αλλά μετά το Σαγκάριο εξαφανίστηκε. Γιατί όταν διατάχθηκε να κάνει επίθεση μεραρχία, μια μεραρχία να χτύπαγε, ο Κεμάλ τότε έπαθε κύρωση. Τότε έπαθε κύρωση. Γιατί από τη λύσα του ότι θα πάρουν την Άγκυρα, κάπνισε 500 τσιγάρα και έπινε 10 κιλά ρακί. Από κύρωση δεν πεθάνε ο Κεμάλ. Το περιγράφουν. Είχε αρρωστήσει ο Κεμάλ. Σου λέει χάνομαι. Γιατί χάνομαι? Δεν είναι ότι. Ωραία, θα πήγαινε πιο πίσω. Θα πήγαινε στην Καπαδοκία. Δεν ήταν έτσι. Ήταν όπως το Στάλινγκραντ.
Ήταν το στίχημα που έδωσε και ο Στάλιν με τους Γερμανούς στο Στάλινγκραντ. Επαναλήφθηκε η ιστορία. Γιατί τους είπε ο Στάλιν, εκεί θα πεθάνετε όλοι. Διότι ήταν θέμα τιμής. Και σας επαναλαμβάνω, που είναι λογικό, ωραία, πήραμε την Άγκυρα, πού θα πάμε μετά? Στην Κεσάρια, στο Ερζερούμ, πού θα πάμε? Δεν μπορούσαμε να πάμε εκεί, αλλά ήταν λυσασμένα, γιατί έτσι και την έχανε την Άγκυρα, δεν μπορούσε να σταθεί στους ίδιους τους Τούρκους. Θα του καίγανε την Εθνοσυνέλευση Έλληνας, θα την καταστρέφανε. Ήδη όταν πλησίαζε ο στρατός, οι μισοί φεύγαν να γλιτώσουν πίσω και δεν μπορούσε πια να σταθεί ο Κεμάλ στους δικούς του, όπου πολλές φορές τον είχαν αμφισβητήσει. Μάλιστα, νομίζω το είχαμε πει και σε παλιότερες εισηγήσεις μας, μετά τις μάχες του 21 του Ιουλίου, που οι Τούρκοι ιτηθήκανε, κατά τύχη γλιτώσανε, στην Εθνοσυνέλευση δέχτηκε φοβερή κριτική ο Κεμάλ. Και του είπανε τότε, ας αφήσουμε τη Δυτική Μικρασία να την κρατήσουν οι Έλληνες και ας πάμε ανατολικά στη Μοσούλη. Βγήκαν έγγραφα που είχαν να κάνουν με συζητήσεις Εγγλέζων και Γερμανών, εγγλέζικων εταιριών, μεγάλων εταιριών, της British Petroleum, με τον Κεμάλ για τα πετρέλαια της Μοσούλης. Η Μοσούλη, αν δείτε στο χάρτη, δεν έχει ακόμα σχηματιστεί η σημερινή Τουρκία, είναι δίπλα στην Τουρκία. Είναι κουρδική περιοχή, είναι δίπλα στην Τουρκία. Το κουρδικό στοιχείο ο Κεμάλ το είχε ενσωματώσει στο επαναστατικό του κίνημα και το έστρεφε κυρίως εναντίον των Αρμενίων. Δηλαδή, τους Τούρκους της Μικρασίας και του Οροπεδίου τους έστρεφε εναντίον των Ελλήνων, τους Κούρδους τους έστρεφε εναντίον των Αρμενίων. Και αντίστοιχα, φυλές τις έστρεφε εναντίον των Ποντίων. Το λάθος λοιπόν της Άγκυρας ήταν πρώτον ότι προσπαθήσαν να επιτεθούν στην Άγκυρα κατά μέτωπον, που είναι φοβερά τα βουνά, δεν μπορείς να περάσεις. Και από την άλλη δεν κάναν κατάλληλους όρους, ούτε και χρησιμοποίησαν το ναυτικό, το οποίο μπορούσε να περάσει τα στενά, διότι εμείς είχαμε 4 θωρηκτά πολύ μεγάλα, 12 αντιτορπιλικά και μεγάλο στόλο μεταγωγικών και να μεταφέρει 2 μεραρχίες στον Πόντο, να ξεσηκώσει τον Πόντο και να χτυπήσει την Άγκυρα από πίσω. Τότε θα διαλυόταν ο Κεμάλ. Άφησε τους Πόντιους, οι οποίοι ήταν πολύ πιο σκληραγωγημένοι και εξοπλισμένοι και άγριοι από τους Μικρασιάτες. Οι Μικρασιάτες ήταν πιο πολιτισμένοι, με την ένα πιο ειρηνική, πιο τριφυλή ζωή στη Μικρασία. Οι Πόντιοι ήταν άγριοι. Και ήδη 30 χρόνια και 20 χρόνια πριν την καταστροφή είχαν φτιάξει αντάρτικα σώματα. Εγώ γνώρισα μικρούς ανθρώπους, δηλαδή ήμουν εγώ 14 χρόνια και αυτά είναι 70, ένα κύριο που ήταν δημοσιογράφος και διαπρεπής δημοσιογράφος, στο Λαμπράκι ήταν αυτός, ο κύριος Μακρύς, ο Γιώργος ο Μακρύς χορεμένος, ο οποίος μου είπε ο πατέρας μου είχε αντάρτικο σώμα στη Σαμψούντα. Και τα άκουγα αυτά 13 χρονών. Ούτε που πέφτει Σαμψούντα και τα κοιτάγα στο χάρτη. Δηλαδή μπορούσαν και να βοηθήσουν και να τους τσακίσουν με μια μεραρχία. Τίποτα. Δεν καταλαβαίναν οι εδώ, που ήταν περιορισμένος ο εγκέφαλός τους και η νοοτροπία τους και ο συντηρητισμός τους, δεν καταλαβαίναν τι σήμαινε μείζον ελληνισμός. Και αυτό το λάθος το εξεδήλωσε γραπτός ο βάρδος του Λαϊκού Κόμματος. Ποιος ήτανε? Μπράβο. Ο Γεώργιος Βλάχος, ο μπαμπάς της Ελενίτσας, ο ιδρυτής Καθημερινής, ο οποίος έλεγε τι θέλουμε εμείς εκεί κάτω. Τι είναι αυτό το πράγμα, τι πάνε να πει. Γιατί είχαν λύσει εναντίον του Βενιζέλου. Και επειδή ο Βενιζέλος λάνσαρε τη μεγάλη ιδέα, λάνσαρε τον ελευθερωτισμό, σου λέει, εχθρός μας είναι ο Βενιζέλος. Οτιδήποτε κάνει ο Βενιζέλος, νάτος ο Έλληνας εδώ πέρα, ο διαστραμμένος, καλός ή κακός, πρέπει να το επιτεθούμε. Κακός, δηλαδή στη Μακεδονία κακός. Μα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, πίσω από το διχασμό Βενιζέλος-Κωνσταντίνος, κρυβόταν ένας ολόκληρος κόσμος πίσω από τον Κωνσταντίνο, ο οποίος του έλεγε παράτα τη Μακεδονία, παράτα την, τι θέλουμε, παράτα την, δεν είναι δικιά μας. Είναι ο παλαιοελλαδισμός από τη Λαμία και κάτω. Οι παλαιοελλαδίτες, αυτοί είναι. Δεν είναι κακοί άνθρωποι, για το όνομα του Θεού, γι' αυτό τους λέμε. Είναι η παλαιά Ελλάδα. Η Ελλάδα δηλαδή που δημιουργήθηκε μετά την Ελληνική Επανάσταση, η οποία διατηρεί μια αντίδραση. Επειδή ο περισσότερος στρατός ήταν από εκεί, και ο περισσότερος στρατός πήγε στη Μικρασία, ήταν από τη Λάρισα και κάτω, γιατί ήταν πληθυσμιακά πιο πυκνοκατοικημένες αυτές τις περιοχές, κουβαλούσαν αυτές τις αντιδράσεις.
Και δεν καταλαβαίναν τα χωριατόπεδα, οι βοσκοί, οι αγρότες καημένοι που τους πήγε εκεί κάτω, τι κάνουν στο Αφιόν Καράκισσα. Καλά, δεν πήραν την Άγκυρα. Γυρίστε πίσω. Όχι. Και το τραγικό, μετά από ένα χρόνο αναμονή, περίμενε ο Γούναρης ότι θα γονατίσει ο Κεμάλ και θα πάμε σε συνομιλίες με τους Εγγλέζους να κατευθύνουν τα πράγματα και ο Κεμάλ θα αναγκαστεί να κάνει υποχωρήσεις. Στο μεταξύ, αυτά τα πράγματα είναι ούτε στη χειρότερη φαντασία. Μα πώς, συγγνώμη, οι Άγγλοι μας είχαν κόψει τα δάνεια από το 20. Α, μπράβο. Το δε πλάκα είναι ότι. Έτσι. Παρακαλάνε για δουλειά. Και η πλάκα είναι ότι υποτίθεται οι Γάλλοι και οι Ιταλοί είναι εχθροί μας. Βέβαια. Αφήστε τους Μπολσεβίκους. Αυτή είναι άλλη ιστορία. Αν και ο Κορδάτος λέει ότι στείλαν οι Μπολσεβίκοι άνθρωπο μέσω του ΣΕΚΕ να πιέσει την ελληνική κυβέρνηση ότι αν αναγνωρίζαν το καθεστώς το μπολσεβικικό, θα μεσολαβούσαν στον Κεμάλ. Και πήγαν νομίζω στο στράτο και το είπαν αυτό. Κάποιος, νομίζω ο Κορδάτος, μπορεί να κάνω και λάθος. Και τον πέταξε έξω. Άντε ρε, του λέει, αυτοί δεν έχουν να φάνε. Θα μας βοηθήσουνε. Σκεφτείτε πού βρισκόταν ο άνθρωπος. Και δίνανε οι Μπολσεβίκοι οπλισμό, σπάθες, κανόνια, χρυσά ρούβλια. Πού τα βρει. Χρυσά ρούβλια. Πεινάγανε οι Ρώσοι τότε, γιατί στην εποχή που ξεκίναγε η Ρωσική Επανάσταση και που ολοκληρωνότανε, έπεσε φοβερός λοιμός στη Ρωσία. Και αυτό και ο Λένιν έδινε τόνους, καντάρια, χρυσά ρούβλια στον Κεμάλ. Γιατί. Έχουν δοθεί εξηγήσεις ανεπαρκείς κατά την άποψή μου. Γιατί. Την ώρα που πέθανε ο ρώσικος λαός από την πείνα. Αυτό τον Κεμάλ να βοηθήσει. Τους Τούρκους. Γυρίζαν με κόκκινα μαντίλια στην Άγκυρα. Και υπόθηκε το θεϊκό στην Άγκυρα. Υπόθηκε το θεϊκό, γιατί αυτοί καταλαβαίνανε. Βρε, καλώς φαίνεται αυτός ο ερήφης, ο Μάρξ. Να έρθει να μας κάνει μια διάλεξη. Που είχε πεθάνει εδώ και 50 χρόνια ο Μάρξ. Και τον καταλαβαίνανε. Κατεβήκαν, ήξερε ο Κεμάλ τι έκανε. Σου ήρθαν, ξεσήκωσε τους μουσουλμάνους της Ινδίας. Τι κάνει ο Ερντογάν. Μα τα ίδια δεν κάνει ο Ερντογάν. Λέει, εγώ είμαι χαλίφης. Εγώ είμαι ο πατέρας όλων των μουσουλμάνων. Ποιος είναι. Εμείς είμαστε. Και έγινε διαδήλωση στη Λιβύη προχτές, εναντίον της Ελλάδος, στη Λιβύη, στην Τρίπολη της Λιβύης, εναντίον της Ελλάδος και είχαν πλακάτ με ελληνικές επιγραφές. Δεν διαείσαι έτσι, δεν διαείσαι αλλιώς. Το καταλαβαίνετε. Τι έκανε ο Κεμάλ. Ξεσήκωσε και είπαν οι Εγγλέζοι, μια χαρά τα φέρναν βόλτα, και είπαν οι Εγγλέζοι, δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε, γιατί ξεσηκωθήκαν οι μουσουλμάνοι. Τότε δεν είχε δημιουργηθεί το Πακιστάν, ήταν αυτό. Μας ξεσηκώθηκαν οι μουσουλμάνοι και θα έχουμε προβλήματα. Και δεν δώσαν ούτε μια λίρα, ούτε ένα αεροπλάνο, ούτε ένα ανταλλακτικό, ό,τι έδινε ο Ζαχάροφ τα δίνε μόνο. Δηλαδή τέτοιο πράγμα. Και συγχρόνως λέγανε τους Έλληνες, κρατήστε. Γιατί. Διότι τους λέει, θα κρατήσω τον Κεμάλ απασχολημένο να πάρω τη Μοσούλη. Πίσω από τη Μοσούλη, πίσω από το Ιράκ, ποιος βρίσκεται, αγαπητοί φίλοι. Ο Τσόρτσιλ. Το Ιράκ, ο Τσόρτσιλ το έφτιαξε. Ο Τσόρτσιλ τι ήταν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν ήταν ναύαρχος. Λόρδος του ναυαρχείου ήταν. Υπουργός ναυτικοπολεμικού. Αυτός είναι πάνω από τον Πρωθυπουργό στην Αγγλία. Και είπε ότι για να παραμείνει η Αγγλία μεγάλη δύναμη, πρέπει τα καράβια να μην καίνε πια κάρβουνα, θα μείνουμε στο 19ο αιώνα, να καίνε πετρέλαιο. Πού υπάρχει πετρέλαιο, στην Αγγλία δεν υπάρχει, στην Γαλλία δεν υπάρχει, πού υπάρχει. Ενώ κάρβουνο υπάρχει στην Αγγλία. Υπάρχει στη Μοσούλη. Και πήγε να βάλει χέρι. Και έφτιαξε το Ιράκ. Ακριβώς τότε, όταν διαλύθηκε η Οθωμανική Αυτοκρατορία το 18, έπεσε πάνω ο Τσόρτσιλ να πάρει την περιοχή αυτή. Και ο Τσόρτσιλ συνεχώς έλεγε να φύγουν οι Έλληνες από τη Μικρασία. Να παραδοθεί η Μικρασία στους Τούρκους. Ήταν αναφανδόν υπέρ των Τούρκων. Ρεαλιστής, σκληρός, κοινικός. Ένας άνθρωπος πάρα πολύ κοινικός ήταν, ο οποίος ενεπλάκη μετά στην ελληνική ιστορία άμεσα. Όμως το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο μας παρακαλούσε να του δώσουμε βάση. Όχι μόνο μας παρακαλούσε. Και αν είναι αλήθεια αυτό που υπάρχει στα αρχεία, μας χάρισε και την Κύπρο. Βεβαίως. Το έλεγε, δεν το έκανε. Το έλεγε. Μα δεν το δεχτήκαμε. Δεν το δεχτήκαμε εμείς. Αλλά ο Κωνσταντίνος ήταν αρνητικός. Ακριβώς. Αλλά το θέμα είναι ότι. Και η Σοφία μας λέει. Σύμφωνο. Αλλά θέλω να σας πω πως αυτές οι χώρες, λένε οι Έλληνες σύμμαχοι, και αυτό ήταν και το κύριο κατηγορητήριο στη δίκη. Όταν τελείωσε αυτό το χάος, 3 Σεπτεμβρίου, έφυγαν οι τελευταίοι από τη Μικρασία. Το πώς φύγαμε, ο στρατός, ο Θεός ξέρει. Στο μεταξύ δεν στέλνανε οχηματαγωγά να πάρει τους πληθυσμούς.
Γιατί φοβόντουσαν μήπως μπουν οι Τούρκοι εκεί και κάνουν απόβαση στη Μυτιλήνη. Είχαμε και τέτοια. Ο δε στρατός είχε διαλυθεί. Μερικές μονάδες είχαν κατέβει συγκροτημένες, ανεξάρτητα και μερικές άλλες, το 542. Μερικοί αξιωματικοί είχαν κρατήσει τα όπλα, το στρατό, αλλά η μισή τουλάχιστον στρατιώτες, τα μισά τάγματα είχαν διαλυθεί. Είχαν διαλυθεί. Και φτάνουν στη Σμύρνη, την εγκαταλείπουν τη Σμύρνη και φεύγουν. Και τότε είπε ο Πλαστήρας, δώστε μου μια μεραρχία να κρατήσω την Ερυθρέα. Η Ερυθρέα είναι ένα στενός λαιμός είναι. Δηλαδή και με 100 στρατούς την κρατάς. Και με τα θωρηκτά δίπλα, με τα κανόνια, θα πλησίασε ο Κεμάλ. Όταν άρχισε αυτό στη σφαγή, καλά. Έδιωξε τους Έλληνες. Και δεν πήγαν μετά τα θωρηκτά τα ελληνικά να του ισοπεδώσουν τη Σμύρνη. Πήγε ο στρατός του, σφάξαν τους Έλληνες, τους διώξαν. Γιατί είχε 25.000 αιχμαλώτους. Και δεν ξέραν τι θα τους κάνει. Γυρίζω στον παρόδο ότι γύρω στους 5 με 6.000 Τούρκους τους μεταφέραμε κι εμείς. Δηλαδή μέσα στο χάος φέραμε και αιχμαλώτους Τούρκους εδώ. Δεν κράτησαν μόνο οι Τούρκοι εμάς που παραδοθήκανε τάγματα λόγω της ηλιθιότητος και της ανικανότητος των διοικητών τους. Ζεγκίνης που παρέδωσε μεραρχία έξω από τη Σμύρνη σε 200 τσέτες. Αυτά είναι εγκλήματα. Γιατί ήταν στην Ναφτάλη, ήταν ηλίθιος ο άνθρωπος. Δεν έκανε αξιωματικός. Συμβαίνει. Να έχει τελειώσει τη σχολή Ευελπίδων, να έχει τελειώσει το West Point και να βγει άχρηστος. Γιατί όλοι οι Αμερικάνοι αξιωματικοί αξίζαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Γιατί ονομάστηκε ο πόλεμος του Λοχεία. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος από Αμερικά ονομάστηκε πόλεμος του Λοχεία. Τι ήταν ο Λοχείας? Ο Σαραντάρης, ο Καραβανάς, ο οποίος είχε λάβει μέρος και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και ήταν ψημένος και έδινε αυτός διαταγές και καθοδηγούσε το στρατό όταν ο ταγματάρχης τέτρεμε. Ο ταγματάρχης τα έχουν δείξει. Σε έργα οι Αμερικάνοι τα έχουν και στα έργα τους. Έχουν και μια φιλαλήθεια και τα δείξαν. Και ονομάστηκε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος από αμερικάνικη πλευρά ο πόλεμος του Λοχεία. Γιατί ο Λοχείας πολέμησε. Λοιπόν, βγήκαν από τη σχολή Ευελπίδων ντενεκέδες. Ανίκανοι. Πολιτικά κατευθυνόμενοι. Ναι, αυτά για εδώ. Αυτά μπορεί να τα κάνεις μεταξύ συντάγματος, ομονίας, ψυχικού, κολονακίου. Στη Μικρά Ασία με τον Γκεμάλ από το Φευζή, τον Ισμέτ αυτούς, θες να έχεις τζιμάνια. Τα τζιμάνια ήταν στη γωνία. Και τι κάνανε όλοι αυτοί λοιπόν? Όταν είδαν ότι το πράγμα χάλαγε μετά το Σαγκάριο, αρχίσανε και σαλεύανε κατώτεροι αξιωματικοί σε συνεργασία με ανώτερους αξιωματικούς που ήταν πλέον παροπλισμένοι στην Αθήνα και στην Κωνσταντινούπολη. Ιδίως στην Κωνσταντινούπολη. Και είχε αρχίσει ο εμφύλιος παραγμός μέσα στο στράτευμα στη χειρότερη ώρα. Ο Φράγκου έστελνε, ο Φράγκου που ήταν σωματάρχης, έχουν διαλυθεί τα πάντα έλεγε. Και έγινε όλη η Μικρασία. Πρέπει να κάνουν, τι να κάνουν. Αλλά δεν υπήρχε αρχιστράτηγος. Ο καημένος ο Χατζιανέστης είχε παραφρονήσει. Δεν ήξερε τι του γινότανε. Ο Τρικούπης, ο άνθρωπος, ναι. Ο Τρικούπης πιάστηκε εχμάλωτος. Λέων Μέγας Ναπολέων. Έχει ένα βιβλιαράκι, το οποίο έχει εκδοθεί με τις σκέψεις του. Λίγα πράγματα. Αλλά αυτά είναι. Δεν χρειάζεται να δει πολλά, δεν χρειάζεται φλιαρίες. Ο αξιωματικός, ο ανώτατος, στην κρίσιμη στιγμή δεν ακούσει το διοικητή του, το στρατηγό στο Παρίσι, θα λάβει αυτός μέτρα αμέσως. Επιβάλλεται, λέει ο Ναπολέοντας. Λοιπόν, αν είχαν αφήσει τους αξιωματικούς στο μέτωπο να δουν την κατάσταση και να αποφασίσουν, θα είχαμε σωθεί. Όπως όπου έγινε καλό, ήταν γιατί αποφασίσανε εκείνη την ώρα. Αυτοσχεδιάσανε και μας σώσανε. Όπου περίμενε ο Τρικούπης εντολές από τη Σμύρνη, δεν υπήρχε ασύρματος, δεν είχαν χάρτες, δεν ξέραν πού να πάνε. Δηλαδή φτάσανε εκεί, ήταν και ένα χρόνο και δεν ξέραν πώς θα γυρίσουν. Είχαν ξεχάσει το δρόμο, τον είχαν χάσει το δρόμο. Τους πλαγιοκοπούσε το υπηκό το τουρκικό και δεν ξέραν τι να κάνουν. Ούτε ξέραν τι γινόταν. Και χαραμιζόταν ένας στρατός με το κάτι άλλο, έγινε σφαγή. Όνειδος. Αυτά έπρεπε να πληρωθούν. Γίνεται η οπισθοχώρηση. Καταλήγουν τρίτη φορά το λέω. Και λέει ο Πλαστήρας, θα κρατήσω την Ερυθρέα. Αν κρατούσαμε την Ερυθρέα, οι Τούρκοι θα είχαν φύγει από τη Σμύρνη. Τι θα κάναν? Και του λέει ο Σκυλακάκης, άντε σήκω φύγε και άσε λεβεντιές. Του λέει τώρα, γιατί εγκαταλείψατε τη Μικρασία τρέχοντας? Καλά. Τα πρόσω χτυπηθήκανε. 100.000 στρατός ήταν στην παραλία. Γιατί εγκατέλειψε τη Σμύρνη? Γιατί εγκαταλείψανε όλο το πολεμικό υλικό, κανόνια, αυτοκίνητα, πολυβόλα στους Τούρκους? Γιατί? Για ποιος τους το είπε αυτό? Ποιος διεύθυνε αυτό το χάος? Πώς μέσα σε 13 μέρες διαλύθηκε ένας τέτοιος στρατός? Και συνάμα ξεριζώθηκε όλος ο ελληνισμός της Μικρασίας
που είχε παρουσία 3.000 χρόνια. Μέσα σε 13 μέρες. Αυτό δηλαδή δεν χωράει σε ανθρώπου νους. Η παρέα, η δημοκρατική, εντός εισαγωγικών, βενιζελική, η αξιωματική στο μέτωπο και άλλοι, είχαν αρχίσει πολύ πριν, από το Φλεβάρι-Μάρτιο του 22, να οργανώνονται και να κατευθύνονται στο εξής. Να κάνουμε κίνημα, να διώξουμε αυτή την κυβέρνηση, να σώσουμε τον κόσμο. Αλλά οι ανώτατοι στρατηγοί δεν το αφήνανε. Παπούλας, Χατζιανέστης, Τρικούπης, Φράγκου ήταν ευπηθείς στο Γούναρη. Και ο Γούναρης νόμιζε ότι ήταν με ποιος ήταν, ο Βισμάρ. Κύριε Γούναρη, Θεός χωρέστον, θείος του Κανελόπουλου, θείος του Παναγιωτάκη του Κανελόπουλου, την αδελφή του. Πατρινός, μεγάλη προσωπικότητα, ρηξικέλευτος, ριζοσπάστης πριν αναλάβει τη δεκαετία του 10. Γύρισε αυτό, τον έφαγε ο Βενιζέλος. Τον έφαγε, δηλαδή είναι τραγικό στην ιστοριογραφία να κολλάμε σε ζήλιες. Τον αρρώστησε ο Βενιζέλος. Ήθελε και είπε στη Βουλή, ο Βενιζέλος κατάφερε να πάρει την περιοχή της Σμύρνης, εμείς λέμε εμένα έχουμε φτάσει στην Άγκυρα. Και το καμάρον. Ποιο καμάρον? Πού πας ρε εσύ, πού πας? Με ένα στρατό σαν κατεμένο. Πού πας? Ούτε που το κατάλαβε. Ήτανε άσχετοι άνθρωποι. Και βέβαια τελειώσαν και τα χρήματα, δεν δίναν και οι σύμμαχοι, δίναν στον Κεμάλ, αλλά και πάλι και που του δίναν του Κεμάλ. Κοιτάξτε, εδώ η βλακεία έχει γίνει διαχρονική αξία. Πηγαίνανε καράβια, γαλλικά, ιταλικά, στα λιμάνια εκεί στα Άδανα στη Μερσίνα και ξεβράζανε αεροπλάνα, φορτηγά, εντάξει. Και εμείς δεν μπορούσαμε, λέει, να κάνουμε νεοψίες, καμία αντίρρηση. Άστα να φύγουν και με τα κανόνια κάφτα. Κάφτους. Έπρεπε να κάψει ο στόλος όλες τις πόλεις της Τούρκης στην παράλληλα. Δεν μπορούσε. Τα θωρηκτά. Το έχετε το κανόνι του Αβέροφ. 16 χιλιόμετρα πιάνει. Το κανόνι του Αβέροφ, άμα χτυπήσει, πιάνει 16 χιλιόμετρα. Ποια Σμύρνη θα σωζόταν? Άστος να μπουνε και σκάφτους. Τίποτα. Φύγανε σαν αλλαγή. Και εδώ πέρα σε μια κατάσταση. Πλαστήρας ήξερε πρώτα ότι του την είχαν φυλαγμένη. Γιατί στην οπισθοχώρηση και στις μάχες γύρω από το Αφιόν Καραχισάρ κράτησε μια δική του πολιτική. Το μόνο που μας έσωζε τότε, αντί ο Τρικούπης να ψάχνετε, ήταν να πάνε στο Τοπλού Μπουνάρ. Το Τοπλού Μπουνάρ ήταν μια οχυρή θέση δυτικά του Αφιόν, πιο μέσα, 40-50 χιλιόμετρα, όπου και ο Γούναρης και οι βασιλείς είχαν πει ότι εκεί είναι καλή θέση. Αντί λοιπόν να τη φτιάξουν τη θέση και να την οχυρώσουν, την είχαν αφήσει. Φώναζε ο Πλαστήρας, πάμε εκεί. Πάει ο Φράγκο εκεί πέρα να πιάσει το Πλούμπουνάρ, αλλά έχει δίπλα ένα λόφο, το Τοκλού Τεπέ, το οποίο πρέπει να το κρατήσει και αυτό. Και αυτό πήραν οι Τούρκοι. Και δεν μπόρεσε να καθίσει και σηκώθηκε και έφυγε, γιατί θα εγκλωβιζόταν. Και αρχίζει το δράμα. Ο Πλαστήρας λοιπόν, ενώ μπορούσε να κινηθεί, στην αρχή δεν κινήθηκε. Στη συνέχεια τον κάλεσε ο Φράγκο και ακολουθούσε το στρατό του Φράγκου το διαλυμένο και έδινε μάχες οπισθοφυλακής, οι οποίες ήταν όπου δηλαδή οι Έλληνες καθόντουσαν και δεν ήταν μάχη, οι Τούρκοι οπισθοχωρούσαν. Οπισθοχωρούσαν με πενταπλάσιες δυνάμεις. Η ανεξάρτητη μεραρχία. Η ανεξάρτητη μεραρχία έφυγε από το Αφιόν, μόνη της, αποκομμένη, κανένας ασύρματος δεν δούλευε, και άρχισε να οπισθοχωρεί, όπου ο Θεοτόκης με 8.000 στρατό, κανόνια, φορτηγά, καμήλες, μουλάρια, άλογα, μιλάμε μαγειρίο, πυροβολικό, τα πάντα. Ήταν μεραρχία, ήταν στρατός ολόκληρος. Και άρχισε να κάνει μια πορεία 650 χιλιόμετρα μέσα σε εχθρικό έδαφος, που εμπολείς οι Τούρκοι τους είχαν προσπεράσει, προχωρούσε, κάλεσε τους αξιωματικούς και ψύχωσε το στρατό. Του παιδιά, αν διαλυθούμε, χαθήκαμε. Στο δρόμο που πήγαινε, οπισθοχωρούσε, έβλεπε τάγματα διαλυμένα που είχαν βγει χωριάτες και τσέτες και τους είχαν ακροτηριάσει. Έβλεπε πτώματα παιδιών Ελλήνων φαντάρων που είχαν πετάξει τα όπλα και φεύγανε. Πού πάτε? Να πετάξει τα όπλα στη Σμύρνη και να βουτήξει θάλασσα. Ωραία. Να πετάξει τα όπλα στο Αφιόν Καραχισάρ. Πού θα πας? Που οι Τούρκοι ήταν όλοι εξοπλισμένοι, τα χωριά τους ήταν όλα εξοπλισμένα. Ήταν αγριεμένοι όλοι. Έβλεπαν στρατιώτες ακροτηριασμένους φρικτά και στριμάρανε και καίγαν τα χωριά. Χαμός έγινε. Όλη η παιδιάδα εκεί στο Αφιόν Καραχισάρ, στη Φιλαδέλφια καιγόταν. Γιατί βλέπανε οι στρατιώτες και αγριεύανε. Μπουλούκια στρατιώτες γυρίζαν σαν χαμένοι. Τους μάζευε. Τους μάζευε ο Θεοτόκης ανεξάρτητη μεραρχία. Τους μάζευε. Έδωσε μάχες, περάσανε ένα στενοπό με ένα ποταμό. Έδωσε φοβερές μάχες. Έστειλαν οι Τούρκοι στρατό, τους νίκησε. Και το χαρακτηριστικό είναι φτάνει στο Κύρκαγατς. Πλησιάζει το Κύρκαγατς.
Και βγαίνουν εκπρόσωποι Έλληνες και Τούρκοι, οι Έλληνες καημένοι κάτω από τον έλεγχο των Τούρκων, είχαν ήδη σήμερα στολίσει οι Τούρκοι ότι είναι Τούρκοι πόλη στο κουνό, και του λένε, κοιτάξτε, να παραδοθείτε, του λένε οι Τούρκοι, του Θεοτόκη, του διοικητή του συνταγματάρχη, της Ανεξάρτητης Μοναρχίας, διότι εδώ μέσα έχουμε 8.000 πεζούς και 5.000 υπείς Τούρκους και θα σας καθαρίσουμε. Λοιπόν, ξέρετε κάτι, του λέει ο Θεοτόκης, μέχρι αύριο το πρωί θέλω 10.000 οκάδες κρυθάρι για τα άλογα, 10.000 οκάδες στάρι ψωμί για το στρατό και 2.000 οκάδες τυρί. Αν δεν μου τα φέρετε, θα την κάνω πλατεία την πόλη σας. Θα στήσω είχε 20 πυροβόλα. Θα τα στήσω και θα σας εξαφανίσω όλους. Αυτό ήταν. Την άλλη μέρα, όλο το βράδυ χανούμισες Τούρκοι δουλεύανε και την άλλη μέρα εφοδιάσαν τον ελληνικό στρατό και συνέχισε μια χαρά. Καταλαβαίνετε δηλαδή, 8.000 άνδρες. Στο δρόμο δε παίρνανε και πρόσφυγες και Αρμεναίους και όσοι μπορούσαν. Όσοι δεν πήγανε μαζί τους και κάτσανε, τα κόκαλά τους βυθιστήκανε στο χώμα μετά από λίγες μέρες. Άρα καταλαβαίνουμε τι έγινε και το έσχος. Μπάση περιπτώσει, ο Πλαστήρας λοιπόν που έφυγε τελευταίος, σου λέει τώρα, άμα πάω εγώ στην Αθήνα, τα πράγματα είναι ζόρικα. Πρέπει να ξεκαθαριστεί το τοπίο. Είναι ευκαιρία τώρα να το ξεκαθαρίσουμε. Εδώ πάλι χτύπησε η κουδούνη, η καμπάνα του εθνικού διχασμού. Μέση αξιωματική, μεσαία αξιωματική, κατώτερη, βενιζελική, αλλά και μη βενιζελική, που είδαν αυτό το χάος, αυτή την ακυβερνησία, αυτή την αβελτηρία, αυτή την ανικανότητα σε επίπεδο εγκλήματος. Τόσο ανίκανοι, γιατί όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Ήταν εγκληματικό. Μα τέτοιο πράγμα δεν έχει ξανασυμβεί ούτε στην ΕΠΑ, πουθενά. Και μαζεύονται στοιχείο, μάλιστα εγκατασταθήκαν στη βίλα του Λιβανού, και αποφασίζει με το στρατό που είχε στοιχείο να είχε προετοιμαστεί το κίνημα, είπαμε παλιότερα, υπήρχαν πάντα τέτοιες διαθέσεις, να κάνει ένα κίνημα και να κατέβει στην Αθήνα να ξεπαστρέψει την κυβέρνηση και να ξεμπερδέψει τα πράγματα. Ήρθε σε επαφή, ήταν αυτός ο Γαρδίκας νομίζω και ο Κιμής, δεν ξέρω αν ήταν μαζί του, στη Λέσβο είχε κατέβει ο Γονατάς, η Ανεξάρτητη Μεραρχία και άλλοι αξιωματικοί. Ο Γονατάς ήταν μετριοπαθής βασιλικός. Και είπαν ότι αυτή η κατάσταση πρέπει να σωθεί η πατρίδα. Γιατί? Διότι μετά από αυτό που έγινε, ο Κεμάλ άρχισε να ζητάει και την Ανατολική Θράκη, η οποία είχε στρατό ελληνικό και δεν μπορούσε να την πειράξει κανείς, και με το στόλο. Και όχι μόνο αυτό, ζητούσε και τη Δυτική Θράκη. Οπότε σου λέει ο Πλαστήρας, εάν συνεχίσουμε να έχουμε αυτούς τους ηλίθιους να μας κυβερνάνε, να γυρίζουν σαν μελισσούλες γύρω από έναν άρρωστο βασιλιά τον Κωνσταντίνο και να λένε, στο καλό, και να λένε, ξέρω εγώ, διάφορα πράγματα, ανίκανοι, αλλάζει να δεν κυβερνήσει. Έρχεται ο Παπαδάκης. Μετά έρχεται ο Τριανταφυλάκος. Θα δούμε τώρα τι γίνεται. Αλλάζουν. Ο Χαραλάμπης ήταν μια μέρα. 16 με 17 Σεπτεμβρίου ανέλαβε ο Χαραλάμπης. Για μια μέρα, πρωθυπουργός. Έφυγε. Δηλαδή το πράγμα ξέφευγε. Υπήρχε ακυβερνησία στην Αθήνα. Δεν ξέραν τι να κάνουν. Και όταν μαθεύτηκε ότι Σμήνη και εγώτανε, δεν ξέραν τι να πούνε. Ο κόσμος άρχισε να σαλεύει εδώ. Είχαν τα παιδιά τους στη Μικρασία. Ποιος θα γυρίσει? Σου λέει ο Πλαστήρας λοιπόν με αυτούς, οι Τούρκοι θα φτάσουν στην Κόρινθο. Πρέπει να ξεμπερδέψω. Ένα. Και το άλλο είναι, πού ξέρω εγώ όταν γυρίσω πίσω, θα με στήσουν στον τοίχο. Θα μου ρίξουν εμένα ευθύνες. Οπότε πρέπει ή αυτή ή εγώ. Υπήρχε στο πίσω μέρος του μυαλού του, πιθανολογώ, υπήρχε αυτή η σκέψη. Ο Βενιζέλος ήταν κατά, αλλά ο Βενιζέλος προσπαθούσε να βάλει μυαλό στους κυβερνώντες ήδη από το 21. Τους έστελνε μηνύμα το 22, γιατί ήξερε τον Γκόρζον, ήξερε τους Εγγλέζους. Τους έλεγε κάντε αυτό, κάντε τίποτα. Τους κατά καιρούς τους καλούσαν οι Εγγλέζοι, τα είχαμε πει την περασμένη φορά. Τους καλούσαν οι Εγγλέζοι και τους είπανε τέλος πάντων, δεχτείτε να φύγετε από τη Μικρασία, εμείς θα υποστηρίξουμε την αυτονομία της περιοχής της Σμύρνης διπλωματικά και κρατήστε τη Θράκη. Όχι! Εμείς θα πάμε στην Κεσάρια, θα πάμε στο Εικόνιο. Πού θα πας ρε Γούναρη? Είσαι σοβαρός? Τι θα πας? Ούτε καταλάβαινε του γινόταν. Και το 22 μάλιστα λες και αρρωστήσαν κάτι τους τσίμπησε. Και κάναν πράγματα τελείως αψυχολόγητα. Τα οποία βέβαια κατέληγαν στην τσέπη του Κεμάλ. Όταν είδε ο Κεμάλ αυτό το χάλι, σου λέει τώρα τι, μάλιστα δεν σκεφτόταν ο Κεμάλ να μας διαλύσει. Ο Κεμάλ σκεφτόταν να μας κάνει επίθεση, κάπως να οπισθοχωρήσουμε
και να πάμε μετά σε συνομιλίες και να πει: και εγώ έχω στρατό κτλ. Μάλιστα, επειδή ήταν γεμάτο πράκτορες Τούρκους η Μικρασία, ήξερε ότι πιθανώς οι Έλληνες να τραβηχτούν και έπρεπε να τους προλάβει. Η αλήθεια είναι ότι πράκτορες Τούρκοι ή προδότες, ας το πούμε, Τούρκοι, είχαν έρθει στον ελληνικό στρατό και θα σας χτυπήσει ο Κεμάλ. Τίποτα. Λέγανε στον Τρικούπη: ο Κεμάλ θα σας χτυπήσει, ετοιμάζεται να σας χτυπήσει. Μεταφέρει στρατό από πίσω από το βουνό. Τίποτα ο Τρικούπης. Είχε το άλογο τη φοράδα και έτρεχε. Όταν γύρισε ο Τρικούπης από την αιχμαλωσία, που τον είχαν κάνει αρχιστράτηγο, αιχμάλωτο αυτοί εδώ οι ντενεκέδες. Έτσι πρέπει να τα πούν τα πράγματα. Του είπαν: ρε Τρικούπη, τι είναι αυτά που έκανες? Βεβαίως, είπε ο Τρικούπης. Τα έκανα αυτά διότι υπακούω εγώ στις εντολές. Είμαι στρατιώτης. Αυτό είναι το πρόβλημά σου, του είπανε. Δεν είσαι στρατηγός, είσαι στρατιώτης. Δεν ήταν στρατηγός, δεν έκανε για στρατηγός ο άνθρωπος. Γενναίος ήτανε, αλλά χαζός. Και έγινε αυτό που έγινε. Πώς καταλαβαίνετε λοιπόν, αποφασίζουν και με τους άλλους, δηλαδή έβραζε ο στρατός. Ο στρατός θεώρησε ότι προδόθηκε. Είδε αυτά τα φοβερά λάθη, είδε την ασυνεννοησία. Και οι Έλληνες, ξέρετε, έχουν και προσωπικότητα. Δεν είναι ο Γερμανός, ο οποίος βρέξει χιόνις θα κάνει αυτό που του λένε. Είναι γενναίοι όταν έχουν έναν έξυπνο μπροστά τους. Γίνεται ο χαμός όταν τους δικεί κάποιος που είναι ανίκανος. Και σου λέει τι θα γίνει. Πώς θα ξεφύγουμε από αυτήν την κατάσταση. Και αποφασίζουν αυτοί να κάνουν κίνημα, να καταλύσουν τις αρχές της Χίου και της Λέσβου και να προσετεριστούν το στόλο, ορισμένα καράβια του στόλου. Μάλιστα, νομίζω ο πλοίαρχος του Λίμνος, του Θωρηκτού, γιατί εκεί πήρανε, αυτό ήταν η ναυαρχίδα, κάπου αρνήθηκε και πέσανε πάνω και τον εμαζέψανε, τον φυλακίσανε. Και μετά, με όσο στρατό έχουν στα νησιά, να κατέβουν και να καταλάβουν την Αθήνα. Να κάνουν μια κυβέρνηση που να εμπνέει εμπιστοσύνη στους συμμάχους. Εδώ βλέπετε το άλλο θέμα, τη σκιά του Βενιζέλου. Στη δίκη, νομίζω ο Ζουρίδης, ο επαναστατικός είπε στους κατηγορούμενους: ρε εσείς, τους λέει, ξεχάσατε τον Αβαρίνο. Πολιτικοί είστε, ρε, τους λέει, διευθύνατε την Ελλάδα. Ξεχάσατε, ρε, ποιοι μας απελευθερώσατε. Και τα βάλατε μαζί τους κουβαλώντας τον Γκλίξμπουργκ. Τραβηγμένα πράγματα, αλλά κατά την νοοτροπία. Να φτιάξουν κυβέρνηση η οποία να εμπνέει εμπιστοσύνη στους συμμάχους. Και τους λέει: με τον Κωνσταντίνο, αυτή θα την Ελλάδα την κόψει στα δύο. Και να φύγει ο Κωνσταντίνος. Να παραιτηθεί, είπαν στην αρχή. Να παραιτηθεί και τουλάχιστον στον Εύρο, στη Θράκη, τη Δυτική πια, γιατί η Ανατολική πεζόταν στα χαρτιά, να έχουμε ένα στρατό που μπορέσει να μας υποστηρίξει. Και τώρα ο Εύρος δεν είναι τα σύνορα. Και ένας άνθρωπος ο οποίος είχε σχέση με το διεθνές κεφάλαιο ήταν ο Βενιζέλος. Μπορούσε να συνοηθεί. Ο Γούναρης πού. Από πού και ως που ξεφύτνωσε. Δικηγόρος των πατρών. Εκεί. Σπουδαίος ρήτορας. Μα τι είναι εδώ πανεπιστήμιο. Εδώ εκεί είναι. Διακυβεύεται η τύχη του έθνους. Είσαι σπουδαίος ρήτορας. Φάτο. Και ο Βενιζέλος ήταν μεγάλος ρήτορας. Αλλά ήταν και πολιτικός. Τι να κάνει. Και είχε πέρασει στους συμμάχους. Αφού η χώρα αυτή δεν μπορεί να ζήσει ένα μήνα μόνη της. Δεν μπορεί. Αποδείχτηκε από την ιστορία, από την Ελληνική Επανάσταση μέχρι σήμερα, ό,τι και να λέμε και να κάνουμε, ένα μήνα μόνη της δεν μπορεί να ζήσει. Πρέπει κάποιος να τη βοηθάει. Όλοι βοηθάνε όλους. Αλλά εδώ έχει παρακάνει. Λοιπόν, τότε τι θα έκανε. Ο Βενιζέλος λοιπόν τους είπε: μαζευτείτε λιγάκι. Αλλά τι να μαζευτούν. Ξέρετε ότι είχε προηγηθεί ο εθνικός διχασμός, είχαν προηγηθεί οι μαγκουροφόροι, τα Νοεμβριανά του 16 που είχαμε θύματα, βγαίναν οι αντιβενιζέλοι και σκοτώναν κόσμο. Επί Γούναρη σκοτώσαν τον Καβαφάκη, σκοτώναν και όσο ήταν ο στρατός στη Μικρασία, γυρίζαν οι τραμπούκοι εδώ του Λαϊκού Κόμματος, και οι Βενιζελικοί είχαν τραμπούκους, έτσι, το Γήπαρη, άλλος αυτός εκεί. Και πώς το λένε, δέρναν τον κόσμο. Μάλιστα, όταν πια ξεκίνησε ο στρατός, νομίζω 12 Σεπτεμβρίου μπήκαν στα καράβια. Γιατί έγινε και το ψιλοκίνημα στο ναυτικό και πήραν τα καράβια, κυρίως στο Λίμνος, και συναντηθήκαν έξω από την Άνδρο, ή από τη Λέσβο και από τη Χίο. Και ξεκινήσανε και προσαρμοστήκαν στο Λαύριο. Εκεί αποβιβαστήκανε, με άλλες δε δυνάμεις πιάσαν τα άλλα λιμάνια. Πιάσανε τον Οροπό, γιατί από εκεί περνάει το τρένο που πάει Τατόι Λάρισα και θέλουν να κλείσουν, πας και έρθουν βοήθεια. Δηλαδή είχαν ολόκληρο σχέδιο. Κατεβήκαν λοιπόν και τι έγινε. Ενώ ετοιμαζόντουσαν να κάνουν ευνηδιασμό, ο Γονατάς, ο οποίος ήταν μαζί με τον Πλαστήρα
οι θύνοντες, ας πούμε, του κινήματος. Ήταν κάπου 13.000 στρατός. Δηλαδή μπήκανε και σαν ματαγωγάς, όχι ματαγωγάς, δεν ήταν μόνο στα θωρηκτά ή στα αντορπηλικά. Έστειλε αεροπλάνο από τη Λέσβο, το οποίο πέταξε πάνω Θεσσαλονίκη, Λαρισσακή, Αθήνα και πέταξε προκήρυξεις. Και με αυτό αυτοί ειδοποιηθήκαν ότι έρχεται ο στρατός. Το είχαν μάθει κιόλας, διότι νομίζω ο Περιφερειάρχης, ο νομάρχης της Χίου, ήταν αντιβενιζελικός και τους έστελνε κρυπτογραφημένα τηλεγραφήματα ότι ετοιμάζονται για κίνημα, έχουν ξεσηκωθεί. Και έγιναν εδώ διάφορες κινήσεις. Ο Κωνσταντίνος είχε τότε τον πρώτο Παπαδάκη, έγινε ο Τριανταφυλάκος πρωθυπουργός. Άρχισαν να μην αισθάνονται καλά. Αισθανόταν δηλαδή ότι έρχεται μια ώρα που θα πληρωθούν ορισμένα σπασμένα. Η έννοια του έρχεται ο στρατός από τη Μικρασία δημιουργούσε τρόμο, διότι ήταν ένας στρατός πολύ ψημένος, πολύ ικανός στρατός, είχε δώσει δεκάδες μάχες, ήταν, αν και κουρελιασμένος και φτωχικός, ήταν ένας στρατός πάρα πολύ σκλαβογημένος και δεν μπορούσαν να τον αντιμετωπίσουν. Διάφοροι κύκλοι βασιλικοί άρχισαν να γυρίζουν στους δρόμους, ο Τσόντος Βάρδας, ο Κωνσταντινόπουλος, που ήταν και διοικητής της περιοχής Αθηνών, και να λένε μη φοβάστε, δεν βούλιαξαν τα καράβια, δεν θα έρθουνε. Αυτό γυρίζανε διάφορες ομάδες και πυροβολούσαν στην Αθήνα για να τρομοκρατήσουν τους δημοκρατικούς. Ενώ την ίδια ώρα στην Αθήνα ο Πάγκαλος, μαζί με άλλους αξιωματικούς βενιζελικούς, είχε ξεκινήσει και έκανε συνωμοσίες. Μάλιστα εξοπλίζονταν οι βενιζελικοί κρυφά να επιτεθούν. Δηλαδή μιλάμε μέσα στη χειρότερη καταστροφή, εδώ, ο ένας να φάει τον άλλο. Είχαν ξεσηκωθεί και τα Μεσόγεια, διότι οι περιοχές της Αττικοβιωτίας και της Ανατολικής Πελοποννήσου καταρχήν βασιλικές. Έτσι, η Πελοπόννησος και η Αττικοβιωτία αυτό. Και είχαν ξεσηκωθεί και μάλιστα άρχισε να παίζει τότε το όνομα του Μεταξά. Και σκεφτόταν ο Κωνσταντίνος, του εισηγηθήκαν μερικοί, να κάνει το Μεταξά πρωθυπουργό. Αρνούνταν όμως πεισματικά ο Γούναρης, ο Πρωτοπαπαδάκης και ο Στράτος να γίνει ο Μεταξάς πρωθυπουργός. Διότι ο Μεταξάς δεν έχερε τόσο πολύ της εκτίμησης της ηγεσίας των αντιβενιζελικών, γιατί είχε αρνηθεί να αναλάβει το μέτωπο. Μάλιστα. Ήταν και ανεξάρτητος χαρακτήρας. Ήταν και ανεξάρτητος χαρακτήρας. Όχι, ήταν και έξυπνος. Σου λέει: πάω να πάρω το μέτωπο, το είπαμε. Να αναλάβω το μέτωπο και να έχω το Θεοτό και να μην μου στέλνει όπλα, θα χρεωθώ. Γιατί να χρεωθώ, σου λέει. Σε αυτό ήταν πονηρός. Γι' αυτό και έγραψε το περίφημο άρθρο ο Βλάχος, εσύ άνθρωπε μικρέ. Ο Βλάχος, ο μπαμπάς της Ελενίτσας Βλάχου, είπαμε, και ο μεγαλοεκδότης της Καθημερινής, ιστορική εφημερίδα, μέχρι σήμερα τυχαία εφημερίδα, έγραψε ένα άρθρο και εσύ άνθρωπε μικρέ, που σε ταΐζει η πατρίδα, σε σπουδάζει η πατρίδα, σε κάνει στρατηγό η πατρίδα και όταν σε χρειαστεί η πατρίδα, για χαρά. Και του ταχώνει. Βέβαια, όταν ανέβηκε ο Μεταξάς, έκανε δικτατορία, τον ελιβάνιζε ο Βλάχος. Έτσι. Είχε βάλει την αγιαστούρα και τον ελιβάνιζε. Αυτά συμβαίνουν τώρα. Δεν βαριέστε. Στη χώρα των λοτοφάγων, ένα είναι το φρούτιο, το λοτός. Όταν φεύγει ο ελληνικός στρατός, εγκαταλείπει δηλαδή το γάμα σώμα στρατού 60.000, χωρίς να ρίξει μια ντουφεκιά έφυγε. Κάτι γίναν μάχες εκεί στην Κίο, δηλαδή τραγικά πράγματα. 60.000 στρατός μπορούσαν να είχαν διαλύσει τον Κεμάλ. Αφού ο Σουμίλας δεν ήξερε τι του γινόταν. Είχαν το Σουμίλα και πήραν και το λέει φυγέτε. Βέβαια σωθήκαν τα παιδιά, αλλά χάθηκε η Μικρασία. Πάει αυτό. Λοιπόν, εγκαταλείψαν. Οπότε ο Κεμάλ έφτασε στην ασιατική πλευρά των Δαρδανελίων, όπου ήταν οι Εγγλέζοι. Εκεί ήταν παρέα οι Εγγλέζοι, τα είχαν τα Δαρδανέλια. Και ο ελληνικός στρατός τους κάλυψε σαν ασπίδα που έχινε το αίμα του για τα μούτρα τους εκτός των άλλων. Όταν λοιπόν εγκατέλειψε ο ελληνικός στρατός στη Μικρασία και ο πληθυσμός, φτάσαν οι Τούρκοι και Μαλικοί απέναντι στους Εγγλέζους. Οπότε οι Εγγλέζοι έπρεπε εκείνη τη στιγμή να δουν τι θα κάνουν. Θα φύγουνε, θα πολεμήσουν με τους Τούρκους του Κεμάλ. Σαφώς και μπορούσε η Μεγάλη Βρετανία να πολεμήσει με τον Κεμάλ. Δεν το θέλαν όμως, γιατί ήταν αντίθετη κοινή γνώμη, γιατί είχαν διαμορφώσει άλλη πολιτική κτλ. Οπότε, αφενός μεν οι Άγγλοι, Γάλλοι, Ιταλοί, είπαμε, τους πιέζανε και αυτούς. Αφετέρου δε, η επαναστατική κυβέρνηση ζήτησε να μεσολαβήσουν οι Εγγλέζοι να γίνει ανακοχή. Μετά από μια μάχη, κάποιος νικάει και κάποιος κερδίζει ίσα-ίσα, γίνεται ανακοχή. Σταματάνε εχθροπραξίες. Και έγινε η περίφημη ανακοχή στα Μουδανιά. Στις 20 Σεπτεμβρίου, νομίζω 19 Σεπτεμβρίου του 22. Όπου εκεί Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι και οι Κεμαλικοί συμφωνήσανε αυτό που είπατε. Η Μικρασία όλοι στον Κεμάλ, η δε Ανατολική Θράκη, λέει ο Κεμάλ, τι θέλω. Και εκεί συμφωνήσανε να του τη δώσουν, χωρίς να ρωτήσουν τους Έλληνες.
Πήγε η ελληνική αντιπροσωπεία υπό το στρατηγό Μαζαράκη και τον ένα-δυο άλλα άτομα που τους κρατήσαν έξω. Δεν τους βάλανε μέσα, έξω εσείς. Είσαστε χαμένοι. Οι Άγγλοι καθίστε έξω. Αποφασίσανε και του είπαν μετά υπόγραψε. Αρνήθηκε ο Μαζαράκης να υπογράψει, το έπαιδε στην Επαναστατική Επιτροπή, ξεσηκωθήκανε και είπαν αυτή τη Θράκη που δεν έχει πέσει μια ντουφεκιά, που την έχουμε πάρει, που διώξαμε τον Τζαφέρ Ταγιάρ, την είναι δικιά μας. Σαφώς. Και του λέει ο Βενιζέλος, δώστε την. Γιατί του είπαν οι Εγγλέζοι, μίλα. Όταν έλεγε κάτι ο Βενιζέλος, που ήδη είχαν αποφασίσει με γράμμα του πλαστήρα ιδιόχειρο να του αναθέσουν και καλά κάναν τη διπλωματική εκπροσώπηση, τελείωσε. Και μέσα σε 15 μέρες με την ανακοχή των Μουδανιών, τους είπαν οι σύμμαχοι, θα εκενώσετε τη Θράκη. 300.000 Έλληνες και 5 μεραρχίες φύγανε και περάσαν τον Εύρο. Οπότε όταν πήγαμε στη Λοζάνη, εδώ ήταν η επαναστατική κυβέρνηση, πλέον διότι είχαμε πάει Τριανταφυλάκος, μετά έγινε ο Χαραλάμπης για μια μέρα. Στη συνέχεια διώξανε και τον Κωνσταντίνο, βάλαν βασιλιά τον Γεώργιο, αυτό του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ξεκίνησε η δίκη τον Οκτώβρη και μέσα σε 15 μέρες νομίζω ολοκληρώθηκε. 15 Νοεμβρίου είχε βγει η απόφαση, τους εκτελέσανε. Έγινε το κάτι άλλο. Να μαζεύονται συλλαλητήρια στην Αθήνα και να λένε σκοτώστε τους. Όλοι οι εργατικοί, οι επαγγελματικοί σύνδεσμοι να πηγαίνουν στον Έρμο τον Πλαστήρα, ο οποίος είχε γυρίσει από τη Μικρασία. Έλεγε η Δέλτα που τον αγάπαγε. Σαν φάντασμα ήταν. Μαύρος, καπνισμένος, αδύνατος και φυματικός. Ο Πλαστήρας. Και φυματικός. Και πήγαινε και είχε το επιτελείο, το γραφείο είχε εκεί στο κέντρο της Αθήνας. Δίπλα ήταν στο Ελεύθερο Βήμα οι άλλοι. Και πηγαίνανε λοιπόν κάθε μέρα τα σώματα και του λέγανε σκότωσέ τους, σφάχ τους όλους, καθάρισέ τους. Τα έδινε και ο Πάγκαλος. Θα τους σκοτώσει όλους, έλεγε ο Πάγκαλος. Κάτι τέτοιες αγριάδες. Ρε παιδιά, ηρεμήστε λίγο, τους έλεγε ο Πλαστήρας. Και όταν φεύγανε, έβηχε και έβαζε το μαντίλι και βγαίνει με αίμα. Ήταν ήδη άρρωστος. Είχε έρθει τρομακτικές κακουχίες. Αν δεν ήταν γερός καρύ, θα είχε πεθάνει στη Μικρασία. Αφού στην υποχώρηση, φύλαγε αυτό σκοπιά το βράδυ. Και του λέγανε, αρχηγέ, του λέγανε τσολιάδες, εσείς παιδιά πάτε με τα πόδια, εγώ πάω με τα άλογο τουλάχιστον. Θα φυλάξω εγώ, φύλαγε σκοπιά. Και αν τον είχαν ακούσει, θα τους είχαν σακουλιάσει πολλούς Τούρκους και πολλά τουρκικά τάγματα τα είχαν σακουλιάσει. Αλλά βλέπει το Καλίνσκι και ο Παπάγος, όταν τους φώναξε να τους μπλοκάρουνε, καθυστερήσανε. Ο Καλίνσκι που ήταν παιδέρος του Παπάγου και ο Παπάγος τότε ήταν στο Ιππικό. Το πιο βασιλικό τμήμα του στρατού ήταν αυτοί οι δύο. Και δεν ήταν τυχαίες προσωπικότητες. Τα είδατε μετά στην ελληνική ιστορία. Και ο ένας και ο άλλος τελευταίος. Εν πάση περιπτώσει, αγαπητοί, όταν έρθει η ώρα τα ξαναπούμε. Έτσι, έρχομαι. Οπότε καταλαβαίνετε και αναγκάζονται και καταλείπουν τη Θράκη. Το οποίο ο Πάγκαλος δεν μπορούσε να το ανεχθεί. Να πάτε στο καλό. Δεν μπορούσε να το ανεχθεί ο Πάγκαλος. Και τι ήμαζε, και όταν του είπε ο Πλαστήρας, κοίταξε να δεις κάτι, ο Δε Κεμάλ είπε, θέλω και τη Δυτική Θράκη. Και τη Θεσσαλονίκη θέλω. Γιατί, εκεί γεννήθηκα. Τώρα που τους βρήκα τους Ρωμίους διαλυμένους, να τους τα πάρω όλα. Και ήταν το πρόβλημα, ήταν πώς να σας πω, η ανησυχία του Πλαστήρα ήταν θα χάσουμε τη μισή Μακεδονία, θα τη χάσουμε. Θα μας την πάρουν οι Τούρκοι. Στο μεταξύ, ακονίζαν τα μαχαίρια και οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι του τι, τώρα πάρουμε κι εμείς. Δηλαδή θα γυρίσει η Ελλάδα στη Λάρισα. Τι κάναμε τόσα χρόνια, τι κάναμε, τι θυσίες, τι κόσμο σκοτώθηκε. Και να πάμε πάλι στη Λάρισα. Αυτό και από την αρχή. Αυτά δεν γίνανε ούτε στο δεύτερο πόλεμο. Και γίνανε στον πρώτο, εκεί στο Μικρασιατικό. Οπότε έπρεπε να οργανωθεί στρατός. Και άρχισαν να οργανώσουν στρατό που το δώσαν στον Πάγκαλο. Ο οποίος ομολογουμένος έσωσε την Ελλάδα. Το τι έκανε δικτατόριο δεν με ενδιαφέρει. Και τον κατηγορούν, χαμηλές φούστες, κοντές φούστες, ήταν ιδιόρυθμος. Ήταν γραφικός. Έκανε, εντάξει, ναι, αλλά εκείνη την ώρα ήταν ο μόνος που μπορούσε να σώσει την Ελλάδα. Τώρα, όσον αφορά τις συζητήσεις, έχει κάνει εντύπωση η πολιτική του Βενιζέλου. Καλά, δεν υπήρχε καλύτερος. Αλλά έδειχνε μεγάλη υποχωρητικότητα στους Τούρκους. Και όσο πέραγε ο καιρός, η συνθήκη της Λοζάνης ξεκινάει τον Νοέμβριο του 22 και τελειώνει τον Ιούλιο του 23. Είναι συνθήκη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και η Ιαπωνία είχε έρθει. Δεν είναι συνθήκη μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων. Τα θέματα της Μικρασίας συζητηθήκαν στο πλάι και κάτω από ορισμένες διαδικασίες. Ήταν άλλα τα θέματα. Τα στενά, η δημιουργία της Τουρκίας,
η Ρωσία, η Σοβιετική Ένωση, οι μεγάλες δυνάμεις, η Αγγλία, Γαλλία, το κάτι άλλο. Πήγανε όλο το αμφάνγκατε της παγκόσμιας διπλωματίας πήγε εκεί. Όπου ο Βενιζέλος όντως προσπαθούσε να σώσει ό,τι μπορούσε. Αλλά οι Τούρκοι με το τουπέ του νικητή ζητούσαν τα πάντα. Οργάνωνε στο μεταξύ το στρατό ο Πάγκαλος στη Θράκη. Είχε φτάσει 110.000 άνδρες. Είχε οργανώσει πυροβολικό, παρότι το περισσότερο υλικό είχε μείνει στη Μικρασία. Το τι εγκαταλείφθηκε στη Μικρασία δεν περιγράφεται. Όλος ο μόχθος του ελληνικού λαού έμεινε εκεί. Από ανικανότητα. Τέλος πάντων, και αρχίζει ο Ινωνού να ζητάει και οικονομική αποζημίωση. Χάσατε. Δεν μας κάψατε τα χωριά στη Μικρασία. Ωραία. Θέλουμε αποζημίωση. Βρε παιδί μου, δεν έχουμε. Θέλουμε αποζημίωση. Αγριεύουν εδώ οι επαναστάτες και βγάζουν τον Βενιζέλο και βάζουν τον Αλεξανδρή. Δεν έπαψε βέβαια ο Βενιζέλος να από πίσω. Και του λένε, κοίταξε να δεις, αν οι Τούρκοι επιμείνουν, θα φύγετε. Θα αποχωρήσουμε από τις συνθήκες. Ό,τι θέλετε. Είμαστε έτοιμοι. Στο μεταξύ, είχε μαζέψει 11 μεραρχίες στη Θράκη, συν το πολεμικό ναυτικό, είχε κάνει ειδικούς χάρτες πώς θα γίνει η ζεύξη του Εύρου και υπολογίζανε μέσα σε 3 μέρες να μπουν στην Κωνσταντινούπολη. Το οποίο ήταν εφικτό. Ήταν εφικτό. Αυτό φεύγει ο Βενιζέλος, φεύγει ο Βενιζέλος, αναχωρούνε και σταματάνε οι διαπραγματεύσεις. Λόγω της πιέσεως του Ινωνού, το Μάιο ήταν αυτό, του Ινωνού, να πάρει αποζημίωση. Ποια από μια Ελλάδα κατεστραμμένη, του λέει. Φεύγουνε και ετοιμάζει το Πάγκαλος με τον Χατζικυριάκο να χυμίξουνε. Ήταν Σαββατοκύριακο. Δευτέρα πρωί, το μαθαίνουν βέβαια, το ξέραν οι σύμμαχοι αυτό, οι Εγγλέζοι παίρνουν τηλέφωνο. Παιδιά, δεν τρέχει τίποτα. Οι Τούρκοι δεν θέλουν αποζημίωση. Γιατί καλέ. Άστος να μπουκάρουμε μέσα. Όχι. Μπέσαν οι Εγγλέζοι, οι σύμμαχοι. Οι Εγγλέζοι, προσέχτε. Μονή διπλή. Παιδιά, μην κάνετε τίποτα. Μην κουνηθείτε. Σου λέει, έχει γούστο να μπουκάρουν οι Έλληνες και να φτάσουν πάλι να πούμε στην Προύσα. Το κράτος αυτό που παλεύουμε τόσο καιρό πάνω στα κόκαλα των Ελλήνων και των Αρμενίων και όλα να φτιάξουμε, θα μας το χαλάσετε aujourd'hui και σήμερα. Είδατε τι, μπήκε στη βομβάρδισε τη Συρία. Όποιος με ενοχλεί τον διαλύω. Όποιος με ενοχλεί. Αύριο θα πει, άρα στην Ελλάδα δεν χρειάζεται να βομβαρδίσει. Θα στείλει 200.000 πρόσφυγες και τι θα γίνει. Και τι θα γίνει. Θα πει όχι Ελλάδα. Διαθαλάσσεις. Τι θα γίνει. Απλά πράγματα, ξέρετε. Δεν είναι ο Ερντογάν. Να ξυπνήσουμε κάποια μέρα, αγαπητοί φίλοι. Είναι αυτοί που είναι από πίσω. Και όταν ακούω κάτι έτσι χαζομάρες του στυλ, θα φύγει ο Ερντογάν και πότε θα διώξουν οι σύμμαχοι τον Ερντογάν. Αυτά τα παιδάκια τα λένε στον νηπιαγωγείο. Ένας μεγάλος μετά τα 12 δεν τα λέει αυτά. Όχι στην ηλικία μας. Από τα 12 και μετά λέει ότι θα κάνουν ντά τον Ερντογάν. Πού ντα. Αυτός κάνει τι θέλει. Χειροκροτούμενος από αυτούς που νομίζετε. Και δεν είναι ο Πούτιν αυτός, είναι άλλοι. Αφήστε τον Πούτιν στην ησυχία του. Γιατί και εκεί λέγονται διάφορες ανοησίες, ο γηπαιδιακού στυλ ανοησίες, ο παδιακού στυλ. Όχι, να είμαστε σοβαροί. Λοιπόν, η Δύση πάνω στα κόκαλα των Ελλήνων και των Αρμενίων, αυτό να το πούμε και να το υπογραμμίσουμε, έκτισε τη Νέα Τουρκία. Την Τουρκία του Κεμάλ, ο οποίος υπήρξε σφαγέας του ελληνισμού, σφαγέας υπήρξε και των λαών, των μη μουσουλμανικών, αλλά και των μουσουλμάνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, μεγάλος πολιτικός, ικανότατος, μπράβο του γιατί έπαιξε και κέρδισε, λόγω ηλιθιότητας των Ελλήνων, τέτοιο πράγμα έχει ξαναγίνει, και έφτιαξε τη Νέα Τουρκία, την οποία πριν τη φτιάξει ακόμα, όλη η Ευρώπη γονάτισε και την προσκύνησε. Είναι χαρακτηριστικό ότι στη σφαγή στη Σμύρνη, γι' αυτό σας λέω εγώ, ορισμένα πράγματα θα τα προσέξουμε, διότι σήμερα κροκοδίλια δάκρυα για την Ουκρανία. Ποιοι? Το λέγανε ορισμένοι Αμερικάνοι, ξένοι, απεσταλμένοι και στρατιωτικοί. Δύο κανονιές να ρίχναν από ένα θωρηκτό, οι Τούρκοι δεν θα κάνουν καν τη σφαγή στη Σμύρνη. 40.000 ανθρώπους φάξανε. Τούρκοι ιστορικοί το λένε. 40.000 ανθρώπους φάξανε στη Σμύρνη μέσα σε 3 μέρες. Μόνο όταν κατέβηκε ο Κεμάλ σταματήσανε και την άλλη μέρα ξαναρχίσανε πάλι. Δηλαδή είναι τραγικό αυτό που είναι. Και είπε ο Κεμάλ, σκάουν όλα. Και δεν είναι καταστροφή, σας λέω, οικονομική.
καταστράφηκε ένας πολιτισμός τόσων χιλιάδων ετών. Γιατί? Και τι φταίνε αυτοί οι άνθρωποι? Και τι φταίνε και όλοι αυτοί οι λαοί? Ξέρετε ότι τα στρατόπεδα συγκέντρωσης του Κεμάλ ήταν πολλά. Ήταν καμιά δεκαριά στρατόπεδα συγκέντρωσης, εχμαλώτων Ελλήνων, αλλά και Μικρασιατών. Ο Βενέζης δεν τα γράφει. Ήταν το πρότυπο για τον Χίτλερ. Ο Κεμάλ ήταν ο δάσκαλος του Χίτλερ. Γι' αυτό και όταν πέθανε, το κλάμα που ρίξαν, το 38 που ρίξαν οι Ναζί, δεν περιγράφεται. Λες και πέθανε ο μπαμπάς τους. Έχω άρθρο συγκεκριμένο, όπου οι εφημερίδες οι γερμανικές Γερμανοί κλαίνε και οδύρονται που πέθανε αυτή η μεγάλη προσωπικότητα. Γιατί τους δίδασκε πώς να φέρονται. Και είδατε τα αποτελέσματα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και είδατε και τα είχαμε κάνει αυτά σε παλιότερα μαθήματα, πώς φέρθηκε η Τουρκία στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, πώς τις φερθήκαν της Τουρκίας οι σύμμαχοι στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τις κουβέντες που έκανε ο Τσόρτσιλ με τον Ιουνιού του 1943 στα Άδανα για τα Δωδεκάνησα, έτσι, και πώς φερθήκανε και μετά τον πόλεμο στην Τουρκία και στην Ελλάδα. Απλό είναι. Για κάποιον που νομίζω μπορεί να δει και δεν έχει μοιοπία, για να τα δει.